coming around. I was looking down at all I see. Δεν είχε τέτοια άποψη. Ραδιο Τάνισα 98,8 FM. Ο σταθμός που σας ψυχαγωγεί και σας ενημερώνει. Κυρίες και κύριοι, ποτέ καλημέρα. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Βρισκόμαστε στο στούντιο του Ράδιο Επτάνησα. Η Έλενα Γιζδάκη και μαζί μου ο καλός συνάδελφος και φίλος ο Γιάννης Ανδριώτης. Εδώ στο στρογγυλό τραπέζι, ένα Σάββατο, λίγες μέρες πριν τις εκλογές. Μία εβδομάδα έχει μείνει και αυτή έχει εντείνει όλες τις προσπάθειες των επιτελείων των κομμάτων, των επιτελείων και των πολιτικών γραφείων των υποψηφίων. Οπότε βρισκόμαστε σχεδόν στην τελική ευθεία και μη σας πω, λίγο πριν κόψουμε το νήμα, όλοι κάνουν και ταμείο ήδη, ξέρουν περίπου τι συμβαίνει, περιμένουν απλά και μόνο την κάλπη για να καταλήξουν και να δουν αν αυτά που έχουν δει είναι έτσι όπως έχουν ενδείξει ότι θα συμβούν. Σε αυτό το πρώτο λοιπόν προεκλογικό τραπέζι μαζί μου βρίσκονται ο κύριος Στέφανος Γκίκας, υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Ανδρέας Σαούλος, υποψήφιος με το ΠΑΣΟΚ και ο κύριος Κώστας Παυλίδης, υποψήφιος με το ΣΥΡΙΖΑ, εδώ για να καταθέσουν τις προτάσεις τους και βεβαίως και να δούμε διεξηφισμούς με έτσι, κάποιες προτάσεις που θα κάνουν και με κάποιες θέσεις που θα καταθέσουν και που προφανώς δεν θα είναι και ίδιες, μια που βρίσκονται σε διαφορετικά ψηφοδέλτια. Καλώς ορίσατε όλοι. Καλημέρα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε σε κύκλους και να συζητήσουμε από το προφανές. Αυτές οι εκλογές κάποιοι λένε ότι είναι οι πιο κρίσιμες μετά τη μεταπολίτευση. Βεβαίως, εκείνο που λέει ο κόσμος είναι ότι θα πρέπει να ασχοληθείτε ενεργά όλοι από τα κόμματά σας με το οικονομικό, δηλαδή αυτό που έχουμε δει όλοι στην τσέπη μας. Κύριε Γκίκα, η Νέα Δημοκρατία, ξεκινώ από εσάς, γιατί είστε υποψήφιος με το κυβερνών κόμμα. Η Νέα Δημοκρατία τώρα υπόσχεται ελαφρύνσεις και τώρα βλέπει ότι υπάρχει πρόβλημα στον κοσμάκι. Δεν αργήσατε? Ναι, καταρχάς, καλημέρα στους ακροατές μας, καλημέρα στο πάνελ. Κοιτάξτε, δεν νομίζω ότι τώρα η Νέα Δημοκρατία αντελήφθη ότι υπάρχει πρόβλημα. Η κυβέρνηση γνωρίζει τα προβλήματα του ελληνικού λαού, κυβερνάει 2,5 χρόνια, πήρε αυτή τη χώρα σε κατάσταση χρεοκοπίας, έπρεπε να φέρει τη χώρα στο σημείο που τουλάχιστον είναι σήμερα. Γιατί? Για να μπορέσουμε να διορθώσουμε τις αδικίες, να δώσει επιτέλους πίσω αυτά τα οποία με τον α ή β τρόπο πήρε. Αλλά προσέξτε, γιατί το ακούω και το ξανακούω, δεν είναι η Νέα Δημοκρατία ή το ΠΑΣΟΚ που συγκυβέρνησε ή και η Δημοκρατική Αριστερά το πρώτο χρόνο που πήρε αυτές τις αποφάσεις επειδή έτσι ήθελε, επειδή ήθελε να τιμωρήσει τον ελληνικό λαό. Δυστυχώς είχαμε από πάνω μας μια τρόικα η οποία, αν δεν τα εφαρμόζαμε αυτά, δεν θα μας έδινε τα χρήματα με το χαριστικό επιτόκιο του 1,8% και δεν θα μπορούσαμε να λειτουργήσουμε ως κράτος. Θα είχαμε μια άναρχη χρεοκοπία με καταστάσεις Αργεντινής. Αυτό είναι η ουσία. Συμφωνείτε? Εσείς είστε υποψήφιος με το ΠΑΣΟΚ. Κατεβαίνετε με το κόμμα δηλαδή που συγκυβέρνησε αυτή τη χώρα αυτά τα χρόνια. Και δημιούργησε ή είναι συνυπεύθυνο για τη δημιουργία αυτής της κρίσης. Συμφωνείτε ότι ήταν απαραίτητο για να φτάσουμε στην κατάσταση που σήμερα περιγράφεται ως θα κάνουμε φοροελαφρύνσεις? Σίγουρα η κοινωνία δεν περνάει πολύ καλά. Σίγουρα έχουν συμβεί πράγματα τα οποία ήταν για την κοινωνία κάπως ανέλπιστα. Πιστεύω όμως ότι ήταν υποχρέωση να γίνει μια συστράτευση και να γίνει μια
ένας οικονομικός απολογισμός, να δει το κράτος πώς θα επιβιώσει με ρυθμούς της γενιάς που έρχεται, της εποχής που έρχεται, με τις αναγκαιότητες που υπήρχαν, και φυσικά η συγκυβέρνηση ήταν ένα απαραίτητο στοιχείο ώστε να μπορέσει η Ελλάδα να κρατηθεί, να κρατηθεί στην Ευρωζώνη και στο Ευρώ και να μπορέσουμε σιγά σιγά να κάνουμε ανάπτυξη. Κύριε Παυλίδη, φαντάζομαι ότι έχετε τον αντίλογο. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει εντελώς διαφορετικά πράγματα. Ναι, είμαι στον αντίποδα τελείως αυτής της λογικής. Νομίζω ότι από όταν ξεκίνησε όλο αυτό το μεγάλο και δύσκολο ταξίδι και για την κοινωνία και για τη χώρα, δεν τέθηκαν από την αρχή ούτε καν διαχωριστικές γραμμές, ούτε κόκκινες γραμμές, ούτε καν ένα εθνικό σχέδιο συγκράτησης της οικονομίας και του κοινωνικού ιστού. Νομίζω ότι η περίοδος όλης της κυβέρνησης ήταν μια περίοδος του yes men. Δεν αντιπαρατέθηκε απέναντι στις επιταγές των εταίρων και των δανειστών με κανέναν τρόπο. Το plan B της συγκυβέρνησης ήταν το εντάξει, αν δεν περάσει αυτό, τα δεχόμαστε όλα. Και φυσικά, όταν υπάρχει ένα τέτοιο plan B, καταλαβαίνετε πολύ καλά ότι εκεί θα διηχθούν όλες οι διαπραγματεύσεις. Νομίζω ότι μια κοινωνία βρέθηκε στα κάγκελα πολλά χρόνια. Μια πολιτική αναλγησία από τις συγκυβέρνησεις και από τα κόμματα που συγκυβέρνησαν όλα αυτά τα χρόνια είναι δεδομένη, και νομίζω σήμερα όποιος έσπηρε όλη αυτή την κατάσταση, ήρθε νομίζω η ώρα να την εισπράξει πλέον και να τη θερήσει. Τώρα θα πάμε με αντιστρόφως και θα παραμείνουμε στην οικονομία, πάλι με εσάς κύριε Παυλίδη. Εσείς όμως από την άλλη μεριά λέτε τώρα ότι αυτά που έκανε η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, η συγκυβέρνηση δηλαδή, ήταν ανάλγητα, ότι ο κόσμος βρέθηκε στα κάγκελα, ότι δημιούργησε την κρίση και την κρίση την κοινωνική, και υπόσχεστε πράγματα που σας κατηγορούν ότι έχετε επιδοθεί σε μια κατάσχετη παροχολογία του λεφτά υπάρχουν και ότι θα γιατρέψετε περίπου τις πληγές του παρελθόντος, χωρίς όμως να εξηγείτε ακριβώς από πού θα πάρετε αυτά τα χρήματα. Νομίζω ότι πέρα από τα προεκλογικά σποτ και τις συζητήσεις προεκλογικού χαρακτήρα, νομίζω ότι στο επίκεντρο των συζητήσεων και στην κοινωνία και στην πολιτική και στην Ευρώπη, κατά τη γνώμη μου, είναι η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ με το κυβερνητικό πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Δεν είναι καθόλου μια πρόταση οικονομικού χαρακτήρα παραχολογίας, ούτε προεκλογικού χαρακτήρα, ούτε πολύ περισσότερο ένα μαγικό ραβδάκι οικονομικής κατεύθυνσης. Νομίζω ότι, και το έχει αποδεχτεί πλέον η κοινωνία, ότι είναι μια πολύ υπεύθυνη πολιτική οικονομική πρόταση, απόλυτα κοστολογημένη, αναφέρει τους πυλώνες πάνω στους οποίους αναπτυχθεί, την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης, την επανεκκίνηση της οικονομίας, την επανεκκίνηση των εργασιακών δικαιωμάτων και των εργασιακών θέσεων και ταυτόχρονα τις δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο αναφέρεται σε ένα μέγεθος των 12 δισεκατομμυρίων ευρώ. Είναι απόλυτα κοστολογημένο από πού θα πάρθουν τα λεφτά, κάθε δράση από πού θα υπάρξουν οι αναπροσαρμογές των πόρων και προς τα πού θα κατευθυνθούν, και με αυτή την έννοια δεν μπορεί κανείς, δεν δικαιολογείται κανείς να μιλήσει για παραχολογία. Ίσα-ίσα που στις θέσεις μέσα βάζουμε ζητήματα τα οποία έχουν ένα ρεαλισμό, μια αρθολογικότητα, είναι αντιμετωπίσιμα. Για μας, βγήκαμε από ένα συνέδριο πριν 2 χρόνια. Αυτό που θέλουμε το λέει το συνέδριό μας. Αυτό μπορούμε να κάνουμε το λέει το πρόγραμμά μας. Είναι ένα πρόγραμμα τέτοιο που δεν χωράει μέσα μόνο τη δικιά μας πολιτική πρόταση. Χωρά πάρα πολύ μεγάλο και ευρύτερο έδαφος για πολιτικά κόμματα και κοινωνικές δυνάμεις. Θεωρώ ότι η πρόταση ΣΥΡΙΖΑ είναι ίσως για πρώτη φορά στη μεταπολίτευση μια πολιτική πρόταση που ταυτίζεται απόλυτα με την κατεύθυνση των κοινωνικών αναγκών. Συμφωνείτε, κύριε Γκίκα? Βεβαίως και δεν συμφωνώ τώρα. Με όλο το σεβασμό που έχω στον κύριο Παυλίδη, που είναι ένα αξιόλογο στέλεχος. Ναι, δεν κάνουμε προσωπική αντιπαράθεση. Πολιτική συζήτηση κάνουμε. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, από απόλυτα κοστολογημένο 12 δισεκατομμύρια. Πού θα τα βρει τα 12 δισεκατομμύρια? Εμείς δηλαδή τόσα χρόνια ή τώρα δεν έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε? Δεν θέλουμε να βοηθήσουμε τις μάζες? Δεν θέλουμε να βοηθήσουμε τον αδύνατο? Εσείς δηλαδή ερχόσαστε μετά από τόσα χρόνια που ο ελληνικός λαός έχει πεινάσει ως τιμητές και λέμε και λέτε θα σας τα δώσω? Από πού θα τα βρείτε? Να σας πω κάτι, το λέω παντού όπου στέκομαι. Το 2015 τα χρεολύσια μόνο είναι 22 δισεκατομμύρια. Για να μπορέσεις να αναχρηματοδοτήσεις τα χρεολύσια, διότι όπως γνωρίζετε δεν αποπληρώνονται, αναχρηματοδοτούνται. Θα πρέπει να βγεις να δανειστείς. Λοιπόν, εμείς δανειζόμαστε με 1,8 από τα κράτη-μέλη. Όταν λοιπόν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ που είπε ότι θα καταργήσει τα μνημόνια, άρα δεν θα έχει δανειακή σύμβαση με τα κράτη-μέλη,
Από πού θα τα βρει αφού στις αγορές τώρα τα επιτόκια είναι 12, 13, 14%. Άρα δεν θα τα πληρώσει. Εγώ λέω λοιπόν ότι εφόσον δεν πληρώνεις χερολύσια, άρα πτωχεύεις. Και εκτός από αυτό έρχεται και λέει θα δώσω άλλα 12 δισεκατομμύρια που πολλά από αυτά εγώ συμφωνώ. Είναι ανάγκες οι οποίες έχει ο κόσμος. Γι' αυτό βλέπετε και το Σαμαρά και τη Νέα Δημοκρατία. Τους τελευταίους μήνες από την έκθεση Θεσσαλονίκης και μετά να μιλάει για ελαφρύνσεις, να μιλάει για επιστροφή αυτών που κακώς παρακρατήθηκαν, όπως για παράδειγμα από τους εστόλους, στις κοινωνικές ομάδες. Λοιπόν, δεν είναι τόσο εύκολο να λέμε στον ελληνικό λαό ότι εμείς ερχόμαστε και θα τα διορθώσουμε όλα, θα τα κάνουμε όλα, γιατί όπως είπατε κύριε Παυλίδη, μαγικά ραβδιά δεν υπάρχουν. Αλλά θα μου επιτρέψετε να πω ότι τα 12 δισεκατομμύρια στηρίζονται σε πολλά if statement που λέγαμε στο Πανεπιστήμιο. Δηλαδή, εάν από αυτό μαζέψω από τη φοροδιαφυγή, θα το δώσω. Εάν γίνει αυτό, θα τα δώσω. Και σας ρωτώ, πού θα βρείτε αυτά τα χρήματα, και όχι μόνο για τα 12 δισεκατομμύρια, αλλά κυρίως για το κομμάτι που λέγεται αναχρηματοδότηση του χρέους. Κύριε Γκίκα, πάντως και η ερώτηση είναι και σε εσάς και στον κύριο Σαούδρο, ως συγκυβερνό κόμμα μέχρι να γίνουν εκλογές. Μέχρι τώρα βοτάτε συνεχώς στο ΣΥΡΙΖΑ που θα βρει τα 11 ή τα 12 δισεκατομμύρια για το πρόγραμμά του. Εδώ όμως έχουν συμβεί πράγματα και συνεχίζουν στελέχη δικά σας, παράδειγμα κ. Γεωργιάδης, κ. Βούλτριξ και άλλες στελέχες προηγούμενες μήνες, να καταστροφολογούν με αποτέλεσμα. Πριν φτάσουμε καν να γίνουν εκλογές, να δούμε αν θα ανέβει ο ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία, να δούμε αν θα χρειαστεί να βρει τα 12, τα 11, τα 10, τα 30 δισεκατομμύρια. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο προχθές, χθες, να έχει τρομάξει ο κόσμος. Να αρχίζει να αποσύρει μαζικά καρδές από τις τράπεζες και να βγαίνουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία το 12 είχαν πάρει εντολή, όπως αποδείχθηκε, να κρατήσουν μυστικό το ότι ερχόντουσαν κονδύλια, στην Ελλάδα. Ερχόντουσαν μάλλον μετρητά ρευστό στην Ελλάδα. Σήμερα να βγαίνουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και να καταστροφολογούν, ρίχνοντας λάδι στη φωτιά των δηλώσεων των τηλεφώνων σας. Να λένε ότι κινδυνεύουν τράπεζες να μείνουν χωρίς ρευστό. Μα δεν είναι μόνο τα στελέχη μας είναι. Μα τι λέτε τώρα. Κοιτάξτε χτες τι συγχωρία δηλώσεων είχαμε από όλη την Ευρώπη. Εδώ βγήκε ο Σόιμπλε και είπε ξεκάθαρα. Πολιτική της Ελλάδος. Δεν είπε Τσίπρας, είπε πολιτική. Όλη πολιτική. Μη λέτε πράγματα τα οποία δεν μπορείτε να υλοποιήσετε. Εγώ σας λέω, υπήρχε περίπτωση σοβαρή τράπεζα να κάνει την κίνηση να προσφύγει στο ELA εάν δεν υπήρχε λόγος σοβαρός. Από αυτήν την ακατάσχετη παραχολογία και δεν λέω μόνο από τον κύριο Τσίπρα, γενικώς και από τα κόμματα άλλα, από τις αντιπολίτευσεις, βεβαίως έχει κλειδωνιστεί όλο το σύστημα και οι Έλληνες πολίτες δεν ξέρουν τι να πιστέψουν. Σας λέω την προσωπική μου εμπειρία. Πάρα πολλοί φίλοι έρχονται στο γραφείο μου και μου λένε τι να κάνω, να πάρω τα 10.000 που έχω στην τράπεζα. Και τους λέω βεβαίως και όχι. Είναι ενδεικτικό του τι συμβαίνει με όλη αυτή την αναστάτωση. Ναι. Μου απαντήσει και ο κύριος Σαούλος την ερώτηση, γιατί το ΠΑΣΟΚ τις τελευταίες εβδομάδες ζητά ουσιαστικά από τη Νέα Δημοκρατία να σταματήσει αυτού του είδους δηλώσεις, θεωρώντας πως δεν υπάρχει αυτός ο κίνδυνος. Και το θέμα είναι το εξής. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημα αρεστότητας των τραπεζών δεν προκαλείται από τις δηλώσεις των ξένων αξιωματούχων. Προκαλείται από ένα φόβο των Ελλήνων, οι οποίοι τρέχουν, τραβάνε τα χρήματα. Τα μέσα μας ενημέρωση λένε ότι ο κόσμος τρέχει και τραβάει τα χρήματα και οι τράπεζες πρέπει να πάρουν αρεστό. Και το ακούει ο υπόλοιπος κόσμος και πάει και αυτός και τρέχει και βγάζει ότι χρήματα μείνανε μέσα. Πάμε για πανικότητα. Και είπατε για τις δηλώσεις. Εγώ σας πω τις τελευταίες ημέρες οι δηλώσεις και του. Ακόμα και του κύριου Ραχώη. Ακόμα και του κεντρικού τραπεζίτη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ακόμα και του εκπροσώπου της Κομισιόν. Είναι ότι η Ελλάδα δεν θα βγει από το ευρώ. Ότι η Ελλάδα δεν κινδυνεύει. Και έχουν ρίξει οι ίδιοι Ευρωπαίοι τους τόνους. Μισό λεπτό. Υπάρχει ένα εάν. Εάν η νέα κυβέρνηση ακτηρίσει τις δεσμεύσεις της. Εδώ δεν έχω καμία αντίρρηση. Αν ο κύριος Τσίπρας βγει. Κύριε Γκίκα, δεν έχει μιλήσει κανείς Ευρωπαίος για χρεοκοπία της Ελλάδας μέχρι τώρα. Όχι, εγώ μιλάω για ακτήρηση δεσμεύσεων. Όχι, εγώ μιλάω για τη χρεοκοπία. Ο κύριος Γεωργιάδης, η κυρία Βούλτευση, μιλήσανε για χρεοκοπία της Ελλάδας. Είναι άλλο να λες ότι χρεοκοπούμε και εγώ θα βγάλω τα λεφτά μου από τις τράπεζες. Για τον κύριο Γεωργιάδη τώρα, εντάξει, νομίζω ότι. Να σας παρακαλέσω, γιατί οι κύριοι του τραπεζιού που φαίνεται είναι αυτοί που κάνουν τη φασαρία, να μιλάτε ένα-ένα όμως, γιατί δεν είναι ωραίο να ακούει και ο κόσμος να καταλαβαίνει ακριβώς τι γίνεται. Εντάξει, οκ. Okay. Έκανε μια προσωπική δήλωση. Αλλά η επίσημη θέση της κυβέρνησης είναι τελείως διαφορετική. Κύριε Σαούλο, μου τι λέτε. Ναι. Αν πραγματικά δεχτούμε ότι υπάρχει λύση από το ΣΥΡΙΖΑ, τότε θα πρέπει όλα αυτά να κυρωθούν. Αν δηλαδή τα χρήματα υπάρχουν, αν οι τράπεζες, αν κρίνουμε ότι από τις τράπεζες τα χρήματα βγαίνουν και πανικόλτας ο κόσμος τρέχει για να κάνει
αποθηκευτικό έτσι, οικονομική υπολογισμό, τότε λοιπόν δεν χρειάζεται αυτό ενώ ακυρώνονται όλα. Αφού θα έρθει μια άλλη μέρα, η οποία θα είναι πραγματικά η πιο λουλιόλωστη για την κοινωνία, γιατί να τρέξουμε λοιπόν γρήγορα να βγάλουμε τα χρήματα, αυτό θα λύσει όλα το καινούριο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά πώς σκεπτόμαστε, τι έχει συμβεί πραγματικά διαχρονικά τα τελευταία χρόνια. Από το 2007 υπάρχει μια ύφεση, η οποία πραγματικά ύφεση είναι αποδεχτή, είναι δεδομένη, δεν μπορούμε να το αφισβητήσουμε, όμως ήταν κάτι το οποίο όλοι λίγο πολύ τα προηγούμενα χρόνια βλέπαμε ότι αυτή η πρόοδος, αυτή η άναρχη ανάπτυξη τελικά, τέλος πάντων, και αυτή η ευημερία κάπου θα οδηγούσε. Έχω να πω όμως ότι είμαστε σχεδόν έξω από το δεύτερο μνημόνιο. Τώρα, για πολλούς λόγους που ακούω τον κύριο Παυλίδη να μου τα λέει έτσι λίγο ρομαντικά και λίγο πιο έτσι προσδοφόρα, είμαστε σίγουροι ότι θα πάμε σε ένα τρίτο μνημόνιο ενδεχομένως, για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλή, μα καλή, μικρή ισορροπία και προς ανάπτυξη. Από εκεί πέρα, εγώ νομίζω ότι υπάρχει μια ανάπτυξη με καλούς θετικούς ρυθμούς. Η χώρα από το 2010 είχε πρωτογενές έλλειμμα περίπου 24 δισεκατομμύρια, δηλαδή περίπου το 12,5% του ΑΕΠ. Από εκεί πέρα όμως τώρα εμφανίζεται μια εντυπωσιακά προοδευτική, θα έλεγα, ένα προοδευτικό πλεόνασμα. Αυτό το μικρό προοδευτικό πλεόνασμα θα μπορούσα να πω ότι έχει να κάνει και με μια πρόοδο του δημοσιονομικού πλεονάσματος. Άρα ευελπιστούμε και σε ένα ισχυρό τραπεζικό σύστημα. Αν όλα αυτά τα πράγματα τα βάλουμε σε μια τάξη, θα δούμε ότι να είμαστε πιο εφησυχασμένοι, ότι μια καλή, μα πολύ καλή διαχείριση από εδώ και πέρα και των οικονομικών αλλά και των κυβερνητικών μας αρχών, θα ευελπιστούμε ότι πραγματικά θα μας... Ωραία, για να κλείσουμε αυτόν τον κύκλο, νομίζω ότι πρέπει να απαντήσετε. Εγώ δεν σας είμαι... κατηγορούν για ρομαντισμό, με την έννοια του ότι δεν πατάτε στη γη, δηλαδή εσείς το ΣΥΡΙΖΑ, ενώ όχι εσείς προσωπικά, και ότι υπόσχεστε πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν είναι εφικτό να γίνουν. Θα τα είχαν κάνει και εκείνοι, λέει, αν γινόταν, γιατί κανείς δεν θέλει ο κόσμος να αδυστυχεί. Κοιτάξτε, κύριε Ιζητάκη, δεν είμαστε οπαδοί του ρομαντισμού ούτε στην τέχνη ούτε στην πολιτική. Ίσα-ίσα που είμαστε απόλυτα, απόλυτα ληστές. Και στην τέχνη είμαστε πολύ πιο προχωρημένοι, κύριε Γίγα. Νομίζω. Αρκεί που σας αρέσει η τέχνη και στους δύο, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Νομίζω ότι το θέμα της οικονομικής πολιτικής είναι θέμα καταρχή κατεύθυνσης και προτεραιότητας. Τι θέλω να πούμε αυτό. Δεν μπορεί κάποιος να μιλάει για το γεγονός ότι μα είναι η κατάσταση δύσκολη, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, είναι παραχολόγοι οι άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ και αυτά που λένε, όταν για παράδειγμα η κατένθεση της οικονομικής πολιτικής ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένη. Η στόχευση της κυβερνητικής πολιτικής τα τελευταία 5 χρόνια ήταν ό,τι λεφτά εισπράξει το ελληνικό κράτος για να τα αποδώσει στους δανειστές, να τα εισπράξει κυρίως από τα χαμηλά, φτωχά και μεσαία εισοδήματα. Κατέστρεψαν τελείως τη μεσαία παραγωγική βάση. Απόλυτα εξαθλίωσαν τον μισθωτό και τον εργαζόμενο και πλέον η κατένθεση αυτής της φορολογικής πολιτικής ήταν μια κατένθεση βαθύτατα αντιδραστική. Με αυτή την έννοια, σαφέστατα, και είμαστε οπαδοί μιας φορολογικής δίκαιης πολιτικής, σαφέστατα και οφείλεις να εκφράσεις τις υποχρεώσεις σου τις διεθνείς, αλλά με ποιο τρόπο. Δηλαδή, έχουμε ένα πλεόνασμα του ύψους των 5 δισεκατομμυρίων. Το ομολογεί η διακυβέρνηση, δεν έχω καμία διάθεση να αμφισβητήσω. Του χρόνου μιλάνε για 9 δισεκατομμύρια πλεόνασμα. Είναι ζήτημα πολιτικής προτεραιότητας, αν θα πει στους δανειστές, ότι αυτά τα 5 ή 6 ή 8 δισεκατομμύρια που περισσέψανε, αντί να τα επιλέξω να ξεπληρώσω εσάς, ζητάει ένα μορωτόριο ενός χρόνου, ενός εξαμήνου, και οφείλω να τα εμπιστέψω στην κοινωνία η οποία υποφέρει. Είναι μια πολιτική θέση, δεν είναι καμία θέση επαναστατικού χαρακτήρα. Θεωρώ ότι όποιος είναι ψύχρεμος στην Ευρώπη, και υπάρχουν πάρα πολλοί ψύχρεμοι στην Ευρώπη, πολύ ψυχρεμότεροι από τον κύριο Σαμαρά και από τον κύριο Βενιζέλο, και πολιτικοί και οικονομολόγοι, υιοθετούν την άποψη ότι υπάρχουν πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία, πολλές δημοσιονομικές πολιτικές, σε μια αντίθετη κατεύθυνση από τη λιτότητα, όπου δεν μπορεί μια κοινωνία η οποία αιμορραγεί να μπορέσει να ικανοποιήσει αναπτυξιακές ανάγκες. Νομίζω έγινε στη Γερμανία το 1953, έγινε και σε άλλες χώρες όπως στην Ιρλανδία, υπήρξε χαλάρωση και άλλη κατεύθυνση πολιτικής, οικονομικής. Θεωρώ απόλυτα ότι η διεκδίκηση μιας ισχυρής κυβέρνησης με λαϊκή εντολή, μιας άλλης πολιτικής και μιας άλλης οικονομικής σχέσης με την Ευρώπη, που σημαίνει ότι πρέπει να διεκδικήσουμε το χαρακτηρισμό, το ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Δεν τολμούμε ούτε αυτό να πούμε στην Ευρώπη. Ότι κοιτάξτε, παιδιά, το χρέος δεν είναι βιώσιμο, δεν μπορεί να ξεπληρωθεί με τους όρους που βάζετε. Οφείλουμε να το επαναπροσδιορίσουμε. Ένα κομμάτι του χρέους να κουρευτεί, ένα κομμάτι του χρέους να αποπληρωθεί με ρήτρες ανάπτυξης,
οφείλω να έχω ανάπτυξη να συμπληρώνω. Δεν μπορεί ότι περισσεύει να στο δίνω και να μην υπάρχει τίποτα για να διαμορφώσω πλέον ανάγκες λαϊκές και κοινωνικές. Με αυτή την έννοια νομίζω ότι όλοι. Είναι θέμα πολιτικής βούλης κυρίως. Ωραία. Και όχι θέμα απλά υποταγή σε κάποιες ευρωπαϊκές πολιτικές. Ωραία. Μια παρατήρηση θέλω να κάνω εγώ στον καθένα από αυτά που είπατε και κάντε εσείς την τοποθέτηση. Μια παρατήρηση πάνω. Εγώ πιστεύω ότι εδώ που έχουμε φτάσει, μετά από τόσα χρόνια ύφεσης, βλέπουμε ότι υπάρχει επιτέλους μετά από 20 τρίμηνα, 24 τρίμηνα ύφεσης, τα πρώτα δύο συνεχόμενα τρίμηνα ανάπτυξης. Εγώ βλέπω ότι εάν δεν είχαμε την πολιτική αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών, ότι θα είχαμε ξεφύγει πλέον από αυτή την δαμόγλιο σπάθη που μας επιβάλλουν. Θεωρώ λοιπόν ότι η λιτότητα τελειώνει. Και αυτό λέει και η κυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία δηλαδή εμπροκειμένου, ότι πλέον έχουν τεθεί βάσεις για να μπορέσει να αναπτυχθεί η χώρα. Και βεβαίως θα υπάρχει ανάπτυξη. Θυμίζω ότι ο προϋπολογισμός που κατατέθη είναι ο πρώτος εσκελισμένος προϋπολογισμός που προβλέπει 2,9% ανάπτυξη. Και μάλιστα μακροπρόθεσμα και ο ΙΟΒΕ και το ΚΑΠΕ και όλες τα μελετικά Ινστιτούτα μιλάνε ότι το 2020 θα έχουμε φτάσει στα επίπεδα προ-κρίσεως. Λοιπόν, άρα δεν υπάρχει λιτότητα. Λιτότητα τελειώνει. Ακόμα όμως δεν το έχουν δει οι Έλληνες πολίτες. Και ωραία, αυτό είναι ένα θέμα. Κύριε Γκίκα, να σας ρωτήσω κάτι βάσει αυτών που είπαμε, μία παρατήρηση δηλαδή, να ολοκληρώσουμε αυτή την ενότητα, να πάμε σε διαφημίσεις και στη συνέχεια να μιλήσουμε και για τοπικά ζητήματα που νομίζω ότι ενδιαφέρουν και τον κόσμο. Εσείς κάνατε κάποια πράγματα προκειμένου να βγάλετε το βάρος από το κράτος κάποιων μισθολογιών. Κάνατε στα στρώματα έτσι, τα εργατικά, δημιουργήσατε μία αναστάτωση και θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Η δημοτική αστυνομία την καταργήσατε προκειμένου να ελαφρύνετε το μισθολόγιο τους, αυτό δηλαδή που πληρωνόταν μέχρι τώρα, να φύγει πάνω από τους Δήμους, να γλιτώσετε κι εσείς βεβαίως τα χρήματα που δίνετε στους Δήμους, αλλά να είσαστε και πιστοί με αυτά που υποσχεθήκατε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και στην Τρόικα για λιγότερο προσωπικό στο δημόσιο τομέα. Κάποιο κινητό να παρακαλέσω λίγο γιατί κάνει παρεμβολή. Όμως είδαμε ότι αυτή την απόφασή σας, γιατί σας τη φέρνω σαν παράδειγμα, στο τέλος την πήρατε πίσω και πανιδρύεται δημοτική αστυνομία τώρα, ενώ είχατε πει ένα καρολόγους από αυτούς που σας είπα και σας ανέφερα για να την διαλύσετε. Γιατί παίρνετε μέτρα που στη συνέχεια τα παίρνετε πίσω? Γιατί δηλαδή κάνετε νομοθεσίες εκ του προχείρου, μάλιστα μας εξηγείτε και για ποιο λόγο και τα λοιπά και τα λοιπά, και στη συνέχεια οι ίδιοι δέχεστε ότι είχατε κάνει λάθος? Εγώ θα σας πω και θέλω να είμαι ειλικρινής, γιατί δεν κρύβομαι και πίσω από το δάχτυλό μου και τα λέω και τα πράγματα με το όνομά τους. Γι' αυτό και το έχω πληρώσει κιόλας σε πολιτικό επίπεδο. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτά τα 2,5 χρόνια ελήφθησαν αποφάσεις κάτω από μεγάλη πίεση. Παραδείγματος χάρη, έπρεπε σύμφωνα με τα συμπεφωνημένα της κυβέρνησης Παπαδήμου να απολυθούν συγκεκριμένες χιλιάδες υπάλληλοι. Ναι, εγώ σας έφερα ένα παράδειγμα. Λοιπόν, έπρεπε να απολυθούν υπάλληλοι. Γιατί έπρεπε? Εγώ διαφωνώ με τις απολύσεις. Έπρεπε όμως να απολυθούν υπάλληλοι. Γιατί έτσι ήθελαν οι δανειστές. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα, διότι δεν θα παίρναμε τα χρήματα. Ήταν τελείως ακραία αυτή η απέτησή τους. Εγώ δέχομαι ότι έπρεπε να φτιάξουμε καλύτερο δημόσιο, έπρεπε να είναι πιο λειτουργικό, έπρεπε όμως ένα μικρό μέρος των υπαλλήλων, 1%, να απολυθεί. Βρέθηκαν αυτές οι ομάδες. Όμως δεν έχουμε κοινωνική αναλυσία, κυρία Γιζδάκη. Είμαστε, η Νέα Δημοκρατία είναι άνθρωποι όπως όλοι μας, λοιπόν, οι κυβερνώντες. Έτσι λοιπόν, με άλλους τρόπους τους απορρόφησαν, ώστε οι περισσότεροι να μην χάσουν τη δουλειά τους. Θα μου πείτε, συμφωνείς με αυτή τη διαδικασία? Όχι, δεν συμφωνώ. Εγώ είναι αντίον των απολύσεων. Ναι, σε κάθε περίπτωση. Σας ρωτώ όμως γιατί τελικά τους παίρνετε πίσω. Αυτά που είπατε φαίνεται ότι ήταν τόσο. Παραδείγματος χάρη, η δημοτική αστυνομική. Ωραία, τους διώξατε, το μειώσατε. Γιατί τους ξαναπαίρνετε πίσω τώρα? Οι δημοτικοί αστυνομικοί αυτή τη στιγμή δουλεύουν πολύ στην αστυνομία, άλλοι ως φύλακες φυλακών, άλλοι από εδώ, άλλοι από εκεί. Είναι ένα παράδειγμα. Σας λέω, πάρα πολλά πράγματα γίνανε κάτω από ακραία πίεση. Ευτυχώς αυτά τελειώσανε τώρα. Μένει τελευταία διαπραγμάτευση και είναι ουσιώδης η τελευταία διαπραγμάτευση. Γι' αυτό λέω ότι θα πρέπει αυτή η διαπραγμάτευση να γίνει από μια ισχυρή κυβέρνηση που τέλος πάντων να γνωρίζει πώς να διαπραγματευτεί με αυτούς τους ανθρώπους. Τους έχουμε φάει, να το πω έτσι, πολύ καιρό. Δεν θέλω να πω την έκφραση γιατί είναι λαϊκή, αλλά τέλος πάντων. Και πρέπει να γίνει. Και κάπου μια κουβέντα για το χρέος.
αυτή η κυβέρνηση θα κληθεί πράγματι να διαπραγματευτεί για τη βιωσιμότητα του χρέους. Να πω στο φίλο μου τον κύριο Παυλίδη ότι βεβαίως το ύψος του χρέους μετράει πάρα πολύ, όμως αυτό που χαρακτηρίζει τη βιωσιμότητα είναι το κόστος εξυπηρετήσεώς του. Εάν λοιπόν η νέα κυβέρνηση, όποια και να είναι, καταφέρει αυτό το κόστος να είναι μικρό, αντί για 6 που είναι τώρα, δισεκατομμύρια το χρόνο, είναι στα 3, τότε ναι, είναι βιώσιμο, έστω και αν πάει πολύ μακριά η αποπληρωμή. Κύριε, εσείς, θα μιλήσετε κύριε Παυλίδη, με εσάς θα ολοκληρώσω. Εσείς κύριε Σαύλωμου, σχεδόν σε αυτά που λέτε, και δεν εννοώ εσείς προσωπικά, το ΠΑΣΟΚ δεν βλέπω να έχει καμία διαφορά με τη Νέα Δημοκρατία. Ή είναι τόσο δυσδιάκριτη που τελικά αναρωτιέται ο κόσμος γιατί δεν είστε σε ένα ψηφοδέλτιο όλοι μαζί. Ενδεχομένως δηλαδή η κυρία Γκερέκου που άνοιξε πρώτη την πόρτα και πήγε στη Νέα Δημοκρατία να μην είχε και πολύ άδικο ως προς την ιδεολογία των δύο κομμάτων και σε αυτά που πρεσβεύουν τουλάχιστον στην οικονομία. Τι έχετε να πείτε? Εγώ θέλω το κάθε κόμμα και την κάθε εκπροσώπηση ενός ισχυρού κόμματος να τον θέλω στα δύσκολα. Και η συνεργασία, αν ταιριάζουν κάποια πράγματα με τη Νέα Δημοκρατία, ταιριάζουν καθαρά σε επίπεδο της κοινής διαβίωσης και σε μια κοινωνία που πραγματικά ξέρουμε ότι θέλει θεσπισμένα όργανα και θέλει συστράτευση και πολιτικών αλλά και προσωπικών δυνάμεων ώστε να μπορέσει αύριο το πρωί να ισορροπήσει και να έχει ένα καλό επίπεδο, βιωτικό επίπεδο η κοινωνία. Εγώ θα το φέρω λίγο διαφορετικά. Όταν έφυγε ο Καρατζαφέρης τον Νοέμβριο του 2011 από την κοινωνία, από το χώρο της στράτευσης, έπρεπε τότε να καταλάβει ότι εδώ τα πράγματα κατάλαβε, τα πράγματα δυσκολεύουν. Σιγά σιγά μετά φεύγει το Φεβρουάριο του 12, θυμάμαι καλά, τον Ιούνιο του 12, έφυγε ο Κουβέλης από τη συγκυβέρνηση. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι θα κάνει ένα δικό του λόγο ρόλο να κρατήσει κάποιες δυνάμεις, υποτίθεται, για να τις φυλάξει. Ή ότι διαφωνούσε. Ή ότι δεν περίμενε ότι θα τον φέρνατε σε τέτοιο σημείο. Τι διαφωνούσε? Διαφωνούσε το ότι πρέπει να κρατήσουν την Ελλάδα σταθερά ψηλά. Τώρα, ξέρετε, επειδή θυμάμαι και για εμάς τους δημοσιογράφους είναι ένα πονεμένο θέμα αυτό, ο κύριος Κουβέλης είχε αποχωρήσει όταν ρίξατε το μαύρο στην ΕΡΤ, αν θυμάστε καλά, για να φέρουμε τη συζήτηση εκεί. Και όταν πλέον έφτασε σε αυτό το σημείο, είπε. Δεν συμφωνώ πια, δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα, όχι απολύσεις, ναι. Το μαύρο μέσα σε μία νύχτα. Είχαμε να το δούμε καιρούς και χρόνια. Δεν ήταν μόνο αυτό, κύριε Ριζάκη, δεν ήταν μόνο αυτό. Τότε έφυγε ο κύριος Κουβέλης. Εντάξει, έφυγε όμως. Δεν στρατεύτηκε όπως είχε στρατευτεί. Και μετά διαλύθηκε. Και μετά διαλύθηκε ακριβώς. Ναι, εγώ σε θέλω ισχυρό, δυνατό, πάνω, δεν θα έλεγα στην κυβέρνηση, θα έλεγα τη λέξη συνεργασία. Την οποία... Επιτρέψτε να πω ότι διάλυση δεν σημαίνει ότι ήταν λάθος επιλογή. Αποψήτως. Απόψη του, έτσι, όπως είναι. Δηλαδή, δεν είναι αυτό ο σκοπός ενός κόμματος να παραμένει στην κυβέρνηση ή να έχει ψηλά ποσοστά, αλλά δεν μπορεί να προσφέρει. Πάντως αυτό του στήχησε. Σύμφωνα με πολλές αναλύσεις, αυτό του στήχησε. Αυτό του στήχησε, αλλά δεν μπορεί να κρίνεται όμως μια σωστή Ελλάδος πολιτική με το αν αντέχει η ηγεσία. Διαλύθηκε λιγότερο το ΠΑΣΟΚ, δηλαδή. Αυτή μα και πρόσωπα φύγανε, κύριε Αδριώτη, και πρόσωπα φύγανε, δεν φύγανε μόνο κόμματα. Κύριε Σαύλο, το δικό σας κόμμα έχει πέσει από το 54% το 3-44% το 2009 στο 3-4 στις δημοσκοπήσεις σήμερα. Να συμφωνήσω απόλυτα. Αυτό σημαίνει πως και αυτό έχει κάνει λάθος πολιτικές με αυτή τη λογική. Λάθος πολιτικές. Ίσως δεν ήθελε ο κόσμος να καταλάβει την πραγματικότητα. Σας στοιχήσαν πάντως κάποια πράγματα. Αυτό όμως είναι δύο μέτρα γιατί το ένα είναι λάθος επιλογή του αρχηγού, το άλλο είναι λάθος του κόσμου. Λοιπόν, αφήστε το να το λίγο, αλλά να τα χρεώσουμε κάπου. Έτσι, να ολοκληρώσει, ναι. Να δεχτώ ότι στην ερώτημά σας ότι δεν ενδιαφέρομαι την Νέα Δημοκρατία. Βεβαίως δεν ενδιαφέρομαι, ώστε διαφορά αγαπούμε και αγαπάμε τον τόπο μας και να κρατήσουμε σε υψηλά επίπεδα την Ελλάδα και το κράτος μας. Έτσι αποδείχνει και οικονομικά αλλά και δυσυνομικά. Από εκεί πέρα όμως, αν ήταν λάθος αυτό που έγινε, θα κρυθεί. Αν το ΠΑΣΟΚ το 2004 είχε 44% και σήμερα έχει 3%, μη σας φανεί περίεργο εντός ολίγων λίγου χρόνου, γιατί ξέρει να λύσετε και ξέρει να δημιουργεί τις προϋποθέσεις με την αλήθεια, γιατί πραγματικά είναι ένας χώρος ο οποίος λέει πάντα την αλήθεια και κατάλαβε ο κόσμος ότι ναι, μεν έγινε αυτό που έγινε γιατί έπρεπε να σώσουμε την πατρίδα, αλλά από την άλλη μεριά όμως γνωρίζει ότι εδώ είμαστε και θα ξαναπανέλθουμε. Κρατήστε το, γιατί μετά το διάλειμμα θα σας ρωτήσω και για την κυρία Γκερέκου, θα σας ρωτήσω και για τους συντρόφους σας που βρίσκονται απέναντι στο κίνημα του Γιώργου του Παπανδρέου και θα ξεκινήσουμε από εκεί δηλαδή με εσάς, από την αιμορραγία αυτή στο ΠΑΣΟΚ.
Εσείς τώρα, για να σας ρωτήσω και εσάς σχετικά με την οικονομία, έχετε μία διχογνωμία και περισσότερο μπορώ να σας πω μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Άλλος λέει έτσι, άλλος λέει για το χρέος που είναι βιώσιμο, άλλος λέει για το χρέος που πρέπει να το κουρέψουμε, άλλος λέει ότι θα φανούμε συνεπείς στις υποχρεώσεις μας στους δανειστές, άλλος λέει ότι θα πάμε εξ αρχής. Η κυρία Ραχίλ Μακρύ προχτές βγήκε και είπε ότι θα τυπώσετε και νόμισμα. Υπάρχει και μια γενική απειρία και ένα πράγμα δηλαδή που δεν δημιουργεί και την καλύτερη εντύπωση ως προς τη σταθερότητα που θα μπορέσετε να έχετε αν και εφόσον διακυβερνήσετε τη χώρα. Αυτό εσείς το έχετε εξετάσει με αυτό που συμβαίνει εντός του ΣΥΡΙΖΑ και πού αυτά τα στελέχη. Δεν σας ανησυχεί. Όχι, δεν με ανησυχεί για ένα πάρα πολύ απλό λόγο. Κυρία Μακρύ, δεν σας ανησυχεί. Ειλικρινά το λέμε. Δεν με ανησυχεί για ένα πάρα πολύ απλό λόγο. Εμένα πολύ πάλι το σκύριο Παυλίδη. Τα κόμματα, θα σας εξηγήσω και για τη δήλωση τη κυρία Μακρύ. Τα κόμματα νομίζω εκφράζονται και απολογούνται στη βάση των θέσεών τους. Και νομίζω ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ξεκάθαρες θέσεις που έχουν βγει από το συνέδριό του και έχει ένα επίσημο κυβερνητικό πρόγραμμα, μια επίσημη κυβερνητική πρόταση. Με αυτή την έννοια, αυτός είναι ο μπούσλας πάνω στο οποίο αξιολογείται και από την κοινωνία και από την πολιτική. Οι διαφορετικές προσεγγίσεις. Είναι ότι θα φανείτε διαφορετικές συνεπείς στο χρέος τελικά. Η επίσημη θέση μας είναι ότι οφείλουμε να αποχαρακτηρίσουμε το χρέος από βιώσιμο σε μη βιώσιμο. Ναι, οφείλουμε να ζητήσουμε ένα γενναίο κούρεμα από τους δανειστές αυτού του χρέους και το υπόλοιπο χρέος που θα υπάρξει θα αποπληρωθεί με ρήτρες ανάπτυξης και με ένα λογικό μορατόριο. Αυτή είναι η επίσημη θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Οποιαδήποτε προσέγγιση μπορεί να υπάρξει διαφορετικού χαρακτήρα από κάποια στελέχη, από κάποιους υποψηφίους. Είναι προσωπικές απόψεις. Ή μπορεί να είναι μια παρερμηνία των πραγμάτων. Έχουμε 480 βουλευτές. Να το δεχτώ. Μπορεί να πάρουν διαφορετικές προσεγγίσεις. Δηλαδή, θέλω να μου πείτε ο χώρος της Νέας Δημοκρατίας που είναι από τη βασιλική δεξιά μέχρι την μέχρι στοιχεία της ακροδεξιάς, μέχρι την φιλελεύθερη δεξιά, μέχρι στοιχεία κεντροδεξιάς, μέχρι Πασόκ ίσως. Αυτός ο χώρος εκφράζει μια ενότητα. Ή θα πρέπει να μπούμε σε μια λογική να βγάζουμε σποτάκια με το τι λέει ο υποψήφιος Παυλίδης στην Κοζάνη. Όχι, νομίζω ωραία, ότι είναι αδυναμία, κυρία Γκυζδάκη, της κυβέρνησης, ότι ξεκινάει, συγγνώμη, της Νέας Δημοκρατίας, ότι ξεκινάει προεκλογικά να ψαρεύει μέσα σε κάποια λιμνούλα που θα βρει μια δήλωση κάποιου Παυλίδη στην Κοζάνη που μπορεί να κάνει ένα λάθος. Αυτό το λέτε, για, το λέτε για την κυρία Μακρύ. Όχι, γενικότερα μιλάω. Ή μια άλλη προσέγγιση αντί να βγάζει θετικά σποτάκια της πρότασής της. Εσείς δεν υπήρχατε υπάρξει ποτέ βουλευτής και παρόλα αυτά ξέρετε κάποια πράγματα να τα πείτε. Κυρία Μακρύ ήταν βουλευτής για το όνομα του Θεού. Έτσι. Το. Και μας λέει ότι θα κόψει νόμισμα ευρώ, δεν ξέρω πώς θα κόψει. Η κυρία Βούλτεψη είπε ότι όταν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ θα εξαφανιστεί και θα πάει στο εξωτερικό, θα μεταναστεύσει. Ευτυχώς μετανάστευσε πριν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί δεν τη βλέπω πουθενά. Για να είμαστε δίκαιοι, δεν ακριβώς αυτή τη δήλωσή του θα πάει να κόψει καινούριο χρήμα. Συν να σας πω και κάτι άλλο. Θα τοποθετηθώ και σε αυτό. Θα τοποθετηθώ και σε αυτό, κύριε Γκυζδάκη. Σας λέω πάλι, επειδή έχω ασχοληθεί με τα οικονομικά και έχω σπουδάσει οικονομικά, δεν φοβάμαι καμία οικονομική προσαρμογή στα πράγματα. Το 2011 στην Ιρλανδία, με εντολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την έγκριση μάλλον όχι με εντολή, με την ανοχή και την έγκριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ιρλανδία έκοψε ευρώ στις δικές της τράπεζες και με την ανοχή και την έγκριση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Δεν είναι κάτι τρομερό αυτό. Δεν είναι κάτι τρομερό. Το κούρεμα είναι ένας οικονομικός όρος διαπραγμάτευσης επίσημος σε όλα τα οικονομικά βιβλία. Η αποπληρωμή του χρήματος με ρήτρες ανάπτυξης είναι τέτοιο. Δεν είναι παραστατικά μέτρα που τα βγάλαν κάποιοι σαντινίστας στη Λατινική Αμερική. Είναι οικονομική, συγγνώμη, και για να ολοκληρώσω και παρακαλώ. Είναι σοβαροί οικονομικοί όροι που υπάρχουν σε όλες τις χώρες. Η πτώχευση, η αποπληρωμή του χρέους με αυτόν τον τρόπο, το κούρεμα του χρέους, τα μορατόρια στη συναλλαγή είναι ζητήματα τα οποία τα έχουν κάνει όλες οι ευρωπαϊκές χώρες στην ιστορική πορεία των τελευταίων 50 χρόνων, 60 μετά τον πόλεμο. Πάντως, εγώ εκείνο που θέλω να μου πείτε είναι αν ανησυχείτε ότι περνάει στον κόσμο ότι υπάρχουν δύο και τρεις απόψεις μέσα για το πώς θα κυβερνήσετε όχι τη χώρα. Όχι, δεν ανησυχώ. Εάν ανησυχείτε, τώρα που είναι προεκλογική περίοδος, ότι ο κόσμος έχει μια εντύπωση ότι κι εσείς ακριβώς δεν ξέρετε πώς θα το κάνετε. Καταλαβαίνετε ότι παθογένειες του είδους από το 3% να διεκδικείς μια αυτοδύναμη κυβέρνηση, σαφέστατα είναι ένα μεγάλο μέγεθος που απαιτεί και αλλαγές σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένας πολιτικός χώρος ο οποίος οριμάζει και θα οριμάσει όσο γίνεται ακόμα περισσότερο. Με αυτή την έννοια διαφορετικές προσεγγίσεις μπορεί να υπάρξουν. Δεν με τρομάζει για το γεγονός το απλό ότι εκφραζόμαστε από τις επίσημες θέσεις μας και από διάφορες προσωπικές τοποθετήσεις, τις οποίες καλώς κάνουμε και υπάρχουν.
Εμένα αυτό με τρομάζει, είναι αυτό που είπε ο κ. Γκίκας, με όλο το σεβασμό που του έχω, ότι ο κόσμος γνωρίζει ότι η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση γνωρίζει να διαπραγματεύεται. Επειδή ακριβώς γνωρίζει η κοινωνία ότι η κυβέρνηση γνωρίζει να διαπραγματεύεται, γι' αυτό ακριβώς γυρνά την πλάτη σε αυτή τη λογική. Ναι, αλλά να σας πω κάτι τώρα. Μου λέτε για κούρεμα μην του χρέους. Μην το αρχίσουμε. Όχι, κύκλο, μάλλον, να πάμε σε διαφημίσεις. Το κούρεμα του χρέους. Έχετε... Όταν αφού το χρέος μας, το 85% είναι από τα κράτη. Πώς θα το κουρέψουμε όταν όλα τα κράτη λένε γιατί ότι δεν τα κράτη. Κύριε Παυλή, κρατηθείτε το 85% του χρέους μας. Το κάνατε, το κάνατε καταρχήν. Μα... Το περάσατε τις τράπεζες στα κράτη. Έχει σημασία, πώς δεν έχει σημασία. Κύριε παρακαλώ, πάμε διαφημίσεις. Έχουμε ξεφύγει ήδη κατά ένα λεπτό, κατά δύο λεπτά. Πάμε διαφημίσεις και επανερχόμαστε εδώ στο Ράδιο Επτάνησα. Μείνετε μαζί μας συντονισμένοι. Διαφημίσεις και αμέσως μετά όλοι μαζί εδώ. Ποτέ άλλοτε η μουσική δεν είχε τέτοιο χρώμα. Ποτέ άλλοτε η ενημέρωση δεν είχε τέτοια άποψη. Ράδιο Τάνισα 98,8 FM. Ο σταθμός που σας ψυχαγωγεί και σας ενημερώνει. Μαγεία. Η λέξη που χαρακτηρίζει ιδανικά μια εκδήλωση στο Corfu Holiday Palace. Οι αίθουσες παραμένουν ανοιχτές για να χαρίσουν απαράμιλη κομψότητα εκλεκτά μενού άψογη διοργάνωση. Η προσιτή πολυτέλεια ανεβαίνει επίπεδο και εσείς απολαμβάνετε μία ξέχαστη εμπειρία ζωής. Γαμήλιες δεξιώσεις, βαπτίσεις, χοροεσπερίδες, πάρτι και όλες οι κοινωνικές εκδηλώσεις. Με προτάσεις που καλύπτουν όλους τους προϋπολογισμούς και θα εντυπωσιάσουν τους καλεσμένους σας. Για περισσότερες πληροφορίες, τμήμα δεξιώσεων και εκδηλώσεων. Corfu Holiday Palace, πρώην Hilton. 26610-36540-3. Χορηγός για την μετάδοση του Real FM, μαγνητική τομογραφία Κέρκυρας. Η τεχνολογία υψηλής αιχμής στην υπηρεσία της υγείας σας. Μαγνητική τομογραφία Κέρκυρας. Ένα εξειδικευμένο ιατρικό εργαστήριο με εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας για μαγνητικές και αξονικές τομογραφίες παντός τύπου, υπερηχογραφήματα, τρίπλεξ και μικροβιολογικές εξετάσεις κάθε είδους. Μέτρηση οστικής πυκνότητας. Μαγνητική τομογραφία Κέρκυρας. Συμβεβλημένη με τον ΕΟΠΗ και σε συνεργασία με τους πιο γνωστούς και καταξιωμένους γιατρούς της Κέρκυρας. Μαντζάρου 3, κτίριο ΟΤΕ. Κλείστε τώρα το ραντεβού σας στο 266-10-26-700 και 266-10-27-700. Χορηγός για τη μετάδοση του Real FM στον νομό Κέρκυρας, Ανεμόμυλος, Καφέ Ρέστοραν. Τι αξία θα είχε η ζωή χωρίς μια ώρα χαλάρωσης και απόλαυσης, Ανεμόμυλος. Ήρθε και έγινε το νέο σημείο συνάντησης. Πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Για καφέ, ποτό, φαγητό. Πάνω στη θάλασσα, με την καλύτερη θέα. Και αίθουσες ξεχωριστές, μέσα και έξω. Προσεγμένος καφές, ιδιαίτερα κοκτέιλς και πιάτα γεμάτα γεύση. Ανεμόμυλος Καφέ Ρέστοραν. Είναι απόλαυση. Οι απαιτήσεις σας μας έκαναν καλύτερους. Κομιανός ΑΕ. Νέα πρόταση για ανταλλακτικά, αξεσουάρ, φανοποιία και λιπαντικά σε παντός είδους αυτοκίνητα και μηχανήματα. Επίσης λιπαντικά για μοτό και σκάφη. Κομιανός ΑΕ. Η εμπειρία ετών, ο νέος χώρος, η έξυπνη εξυπηρέτηση και οι καλύτερες τιμές στην αγορά σφραγίζουν την επιλογή σας. Κομιανός ΑΕ. Νέο κατάστημα Δωνάτου Δημουλίτσα 89. Περιοχή Βίλα Ρώσα. Γραμμή εξυπηρέτησης 33-315. Ανταλλακτικά αυτοκινήτων Κομιανός από το 1962. Πρώτο κατάστημα στη Μαραζλή 23 και στο 266-10-32050. Δεύτερο κατάστημα στη Δωνάτου Δημουλίτσα 89. Τηλέφωνο 266-10-33-315. Επίσης σε εμάς θα βρείτε στις καλύτερες τιμές της αγοράς μπαταρίες αυτοκινήτων και φορτηγών παντός τύπου, καθώς και τις γνωστές μπαταρίες τεχνικά. Στο Grand Bed η τύχη σας χαμογελά. Grand Bed, πρακτορείο pub. Χώρο συνάντησης ανθρώπων και τύχης. Grand Bed. Ένας όμορφος χώρος υποδέχεται όχι μόνο όνειρα και πιθανότητες, αλλά καθημερινές στιγμές παρέας και αθλητικής αδρεναλίνης. Grand Bed. Στην Εθνική Αιχιλίου, λίγα μέτρα μετά το σούπερ μάρκετ DLS και στο 266-10-39-393. Άρωμα και γεύση κατευθείαν από τη θάλασσα. Κατευθείαν από τη θάλασσα. Ψαροταβέρνα Ρούλα δημιουργεί τα καλύτερα πιάτα σε τιμές χαμηλές, στη γνωστή πανταποιότητα με τις γνωστές απολαύσεις. Εκλεκτές γεύσεις και αρώματα από τη θάλασσα συναντιόνται στο αγαπημένο σου στέκι. Το
τώρα με νέες οικονομικές προτάσεις για να απολαμβάνουν όλοι. Ψαροταβέρνα Ρούλα, στο νησί Γερέκου. Τηλέφωνο 266-10-91-832. Ψαροταβέρνα Ρούλα. 30 χρόνια σχέση εμπιστοσύνης με τους πελάτες μας. Ψαροταβέρνα Ρούλα. Ανοιχτά κάθε Παρασκευή βράδυ, Σάββατο όλη μέρα και Κυριακή μεσημέρι. Πρώτη φορά σε σούπερ μάρκετ τέτοιες εκπτώσεις. Πού? Στα Δήμητρα Μαρκάτο φυσικά. Απίστευτο! Όλα τα έπιπλα μείον 50%. Όλα τα παπούτσια μείον 50%. Όλα τα είδη κουζίνας, γυαλικά, διακοσμητικά μείον 30%. Όλα τα λευκά είδη και είδη πρικός μείον 30%. Και μοναδικές εκπτώσεις σε χιλιάδες άλλα είδη. Προλάβετε! Δήμητρα Μάρκετ προηγούνται γενικά και ξέρετε. Στο σπίτι, στο καταφύγιο των δύσκολων καιρών, εμείς δίνουμε πάντα το παρόν. Οίκος και ξύλο, προτάσεις υψηλής ποιότητας και χαμηλών τιμών, λύσεις προσαρμοσμένες στα δικά σας μέτρα και στη δική σας τσέπη. Εγγυημένες επιλογές σε κουζίνες με την υπογραφή της Τόζα, αλλά και ντουλάπες, έπιπλα σπιτιού, θωρακισμένες πόρτες ασφαλείας και ενεργειακά κουφώματα Doral. Οίκος και ξύλο, τρίτο χιλιόμετρο Εθνικής Λευκύμης Κανάλια. Τηλέφωνο 81295. Οίκος και ξύλο. Λάχος Αγγελής. 25 χρόνια δίνουμε το παρόν στο σπίτι σας. Τώρα και με έκπτωση 10% σε όλα τα είδη μας. Ειδήσεις. Ράδιο Επτάνησα. Αθλητικά. Ράδιο Επτάνησα. Μουσική. Όταν τα θέλεις όλα, τότε Ράδιο Επτάνησα. 98,8. Κάθε μέρα και κάτι διαφορετικό. Χορηγός για τη μετάδοση του Real FM στο νομό Κέρκυρας. Κέρκυρα Stores. Κέρκυρα Stores στην Corexpo. Το μεγαλύτερο κερκυραϊκό πολυκατάστημα έχει για εσάς τις πιο συμφέρουσες φθινοπωρινές προσφορές. Αφιγραντήρες 20 λίτρων με ψηφιακή οθόνη 149 ευρώ. Καταψύκτης 210 λίτρων κλάσης Alpha Plus 233 ευρώ. Ηλεκτρική σκούπα Siemens 2100 Watt 63,90 ευρώ. Πρέσου σύστημα TMO 2200 Watt 59 ευρώ. Πλυντήριο πιάτων 12 σερβίτσιων κλάσης Alpha Plus 249 ευρώ. Ηλεκτρικό φουρνάκι 26 λίτρων με δύο μάτια 78,90 ευρώ. Χύκρα ταχύτητας τύπου Λακοστίνα 7 λίτρων 38,90 ευρώ. Σε μας θα βρείτε μεγάλη ποικιλία σε βοτιστικά, είδη γυμνής, αγροτικά μηχανήματα και εργαλεία. Κέρκυρα Stores στην Corexpo, το μεγαλύτερο κερκυραϊκό πολυκατάστημα. Χορηγός για τη μετάδοση του Real FM στο νομό Κέρκυρας, Restaurant Bar Maestro στην Αχαράβη. Restaurant Bar Maestro. Και αυτό το χειμώνα, τζάκι, ατμόσφαιρα και απίστευτες γεύσεις δίπλα στη θάλασσα. Μεγάλο ανανεωμένο μενού, πολλά φρέσκα θαλασσινά, ποιότητα εξασφαλισμένη. Ανοιχτό Σάββατο βράδυ, Κυριακή μεσημέρι και όλες τις γιορτές και αργίες με ζωντανή μουσική τα Σαββατόβραδα. Restaurant Bar Maestro. Στην παραλία της Αχαράβης. Για κρατήσεις 26630-63020. Maestro στα σίγουρα. Γιατί λατρεύεις την Παρασκευή και το Σάββατο? Γιατί τότε το ρεστοράντε πιτσερία Μουρμούρης ανοίγει και μας ταξιδεύει με τις νοστιμιές του. Και γιατί κάθε μέρα έχει κι άλλη γεύση? Γιατί τώρα τις γεύσεις που έχουμε αγαπήσει μπορούμε να τις βρίσκουμε στο Πανίνι Μουρμούρης & Diner στο Σολάρι. Καθημερινά από τις 8 το πρωί έως τις 12 το βράδυ. Ρεστοράντε πιτσερία Μουρμούρης. Στο εμπορικό. Τηλέφωνο κρατήσεων 26610-20888. Σας ενημερώνουμε ότι το κατάστημα Panini Murmuris & Diner βρίσκεται στο Σολάρι, 50 μέτρα μετά το βενζινάδικο. Σεβόμαστε το περιβάλλον σημαίνει σεβόμαστε τον εαυτό μας. Ανακύκλωση Δημήτρης Τόμπρος. Ανακύκλωση σιδήρου, μεταλλικών απορριμμάτων, ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών. Απόσυρση αυτοκινήτων. Ακολουθώντας νόμιμες διαδικασίες, αναλαμβάνουμε εξ ολοκλήρου την απόσυρση με την πιστοποίηση της ΕΔΟΕ. Δημήτρης Τόμπρος τεμπλώνει. Κέρκυρα. Τηλέφωνο 2661091913 και 91456. Ανακύκλωση Δημήτρης Τόμπρος. Μπορείς και εσύ να ανακυκλώσεις. Με κάθε απόσυρση στηρίζουμε το έργο του Συλλόγου Δημιουργικής Ενασχόλησης Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες, Μέλισσα.
Πω πω. Και τώρα τι? F&B Φωτιάδης Cash and Carry. Για κουζινικά, ηλεκτρικές συσκευές, χαρτικά και χιλιάδες ακόμη προϊόντα σε τιμές χονδρικής. Για τον επαγγελματία και τον ιδιώτη. Ένα από τα μεγαλύτερα καταστήματα επαγγελματικού εξοπλισμού στην Ελλάδα, που μπορεί και προσφέρει υψηλή ποιότητα σε χαμηλή τιμή. F&B Φωτιάδης Cash and Carry. Στο Τρίκλινο, με συνεχές ωράριο. Τηλέφωνο 23959. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς. Παραδοσιακή κερκυραϊκή ποτοπία Ινοποιία, Θόδωρος Βασιλάκης και η ΑΕ. Από το 1960 παράγουμε με μεράκι και με τα πιο αγνά υλικά παραδοσιακά κερκυραϊκά προϊόντα. Επισκεφτείτε μας τώρα στα καταστήματά μας. Πρώτο κατάστημα στο Αχίλιο, απέναντι από την είσοδο. Έκθεση στον Άγιο Ιωάννη, στο Τρίκλινο. Παραδοσιακή κερκυραϊκή ποτοπία Ινοποιία, Θόδωρος Βασιλάκης και η ΑΕ. Από το 1960 με σήμα την κερκυραία. Σε ρώτω, ένα χαμόγελο στα χείλια μπρος την γόριστο. Αν γλυκά έχει υπόλοιπο, θα δούμε λες με έναν τρόπο ακαθόριστο. Μια αγωνία δίχως λόγια να δηλώνω. Μια αγωνία δίχως λόγια να δηλώνω. Όλα αρχίσαν δίχως σκέψη. Στο παιχνίδι αυτό του πάθους παραδώσαμε. Τι περιμέναμε ποτέ δεν φανερώσαμε. Και ξαφνικά βρέθηκαμε. Βρέθηκαμε. Κι αν σε ρωτώ, ένα χαμόγελο στα χείλια μπρος διόριστο. Αγγλικά έχει πόνο, θα δούμε λες με έναν τρόπο. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στο στούντιο του Ράδιο Επτάνησα. Η Έλενα Γιζδάκη μαζί σας, παρέα μου, ο καλός φίλος και δημοσιογράφος ο Γιάννης ο Ανδριώτης, για να ρωτάει και αυτός τις απορίες ενδεχομένως που έχετε εσείς. Τα τηλέφωνα είναι ανοιχτά, τώρα και στο διάλειμμα πήραμε τηλέφωνα από εσάς για ερωτήσεις που θέλετε να κάνετε στους υποψηφίους που βρίσκονται στο στούντιο μαζί μου, και οι οποίοι είναι ο κύριος Στέφανος Γκίκας από τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Ανδρέας Σαούλος από το ΠΑΣΟΚ και ο κύριος Κώστας Παυλίδης από το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα σε 2-3 ερωτήσεις που μου κάναν ακροατές. Μετά να πάμε στην Κέρκυρα. Θέλετε να σας αποδεσμεύσουμε και σε ένα τέταρτο περίπου, 20 λεπτά, ό,τι προλάβουμε λοιπόν, και να πούμε. Καταρχήν, για τον κύριο Παυλίδη, λέει ένας φίλος ακροατής. Θυμάστε τι λέγατε πριν τις εκλογές του 12, ότι θα σχίζατε τα μνημόνια, ότι θα καταργούσατε τον έμφυα κτλ. Τώρα γιατί τα παίρνετε πίσω αυτά? Λυπάμαι, αλλά κύριος, ο ακροατής σας μάλλον δεν μας παρακολουθεί όσο θα έπρεπε. Την κατάργηση του έμφυα την έχουμε σε άμεση προτεραιότητα στο κυβερνητικό πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Το πρώτο ζήτημα που βάζουμε είναι η άμεση κατάργηση του έμφυα την επομένη των εκλογών. Το να σχίσουμε τα μνημόνια ως έκφραση σημαίνει ότι θα καταργήσει εφαρμοστικούς νόμους. Δεν τα αρνηθήκαμε αυτό. Λέμε ξεκάθαρα ότι είναι άλλο η μονομερής πράξη και άλλο η διμερής πράξη. Οι εφαρμοστικοί νόμοι ως έκφραση των οικονομικών μας δεσμεύσεων θα καταργηθούν. Ταυτόχρονα θα υπάρξει μια διμερής διαπραγμάτευση για το συνολικό χρέος. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι σε διαφορετική βάση και δεν καταλαβαίνω γιατί το συζητάμε αυτό. Είπαμε το μνημόνιο ως μνημόνιο δεν θα τηρηθεί. Τι σημαίνει αυτό? Όλοι οι εφαρμοστικοί νόμοι και όλες οι δεσμεύσεις όχι οικονομικής φύσεως, δημοσιονομικών προσαρμογών, εργασιακών σχέσεων και οτιδήποτε άλλο, δεν θα υλοποιηθούν. Θα υλοποιηθεί από την επόμενη μέρα των εκλογών το κυβερνητικό πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης και ταυτόχρονα η διαπραγμάτευση, η διμερής που θα γίνει μόνο στο ζήτημα των οικονομικών δεσμεύσεών μας απέναντι στους εταίρους. Παρακαλώ. Να συμπληρώσετε κάτι, γιατί πολλοί κόσμοι θεωρεί ότι έχετε ρίξει υπερβολικό νερό στο κρασί σας για ένα και μόνο λόγο. Επειδή θέλετε να κυβερνήσετε και σκέφτεστε την επόμενη μέρα, τα καλοκάνετε ήδη με τους δανειστές ή με την Ευρώπη ή με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και υποχωρείτε ουσιαστικά την πολιτική σας. Έτσι ερμηνεύει πολλοί κόσμος αυτήν την υποχώρηση, όπως κάποιοι θεωρούν πως έχετε κάνει στις αρχικές θέσεις. Κύριε Ανδριώτη, ξεκινήσουμε όμως καινούριο κύκλο. Πάμε στην Κέρκυρα, έχουμε μόνο 15 λεπτά. Δεν βρίσκω πάντως καμία υποχώρηση. Η άποψή μας ήταν και είναι ξεκάθαρη. Για τη διαπραγμάτευση μιλάγαμε και τότε και τώρα για διμερής διαπραγμάτευση.
Αλλά συζητάγαμε το είδος της διαπραγμάτευσης, αν θα ζητήσουμε από πληρωμή ή όχι του χρέους, αν θα ζητήσουμε κούρεμα ή όχι, και για το μνημόνιο, και τότε και τώρα επιμένουμε, συζητάμε ότι θα καταργηθούν οι εφαρμοστικοί νόμοι και θα υπάρξει η εφαρμογή του κυβερνητικού προγράμματος Θεσσαλονίκης. Είναι ξεκάθαρο. Λοιπόν, κύριε Γκίκα, για εσάς. Ήσασταν 2 χρόνια, λέει, αντιμνημονιακοί ως κόμμα, και μέσα σε μία νύχτα, επειδή ο αρχηγός σας αποφάσισε αλλαγή πλεύσης, πήγατε κι εσείς από πίσω του, χωρίς να συζητήσετε τι, πώς, γιατί, άλλαξε όλη αυτή η στάση του. Θέλω να το σχολιάσετε, είναι ερώτηση από ακροατή. Ναι, βεβαίως. Έχει δίκιο ο ακροατής που ρωτάει αυτό το θέμα. Κοιτάξτε, όταν ο Σαμαράς τότε ακολουθούσε αυτή την αντιμνημονιακή πολιτική, δεν μπορούσε να φανταστεί σε τι κατάσταση βρισκόταν η χώρα. Όταν συνειδητοποίησε την κατάσταση που βρισκόταν η χώρα, όταν συζήτησε με τους υπόλοιπους ηγέτες της Ευρώπης, θυμίζω στον ακροατή ή στην ακροάτρια ότι τότε πήγαινε ο Σαμαράς στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και ήταν ο παρίας, δεν του μίλαγε κανείς, τον θεωρούσαν ξένο σώμα, του λέγανε ότι αμ' αυτά που κάνεις δεν περπατάς στη γη, ονειροβατής. Λοιπόν, όταν λοιπόν αντελήφθη την κατάσταση, συνειδητοποίησε ότι η μόνη λύση είναι ο δανεισμός από τους εταίρους για να μην έχουμε την άναρχη χειροκοπία, και εκ των πραγμάτων ακολούθησε αυτήν την πορεία που νομίζω, ειρήσει τον παρόδο, ότι το ίδιο θα κάνει και ο ΣΥΡΙΖΑ, αν και οι καταστάσεις είναι πάρα πολύ πιο καλές από τότε. Εγώ άκουσα τον κύριο Σταθάκη που είπε ότι εμείς, λέει, θα τηρήσουμε τις δεσμεύσεις, παράδειγμα. Mm-hmm. Λοιπόν, άλλη μια ερώτηση για σας, πάλι από ακροατή. Μιλάτε για λιτότητα και λέτε στον κόσμο ότι έπρεπε να κάνει αυτές τις θυσίες προκειμένου να σωθεί η χώρα. Όμως αυτοί που του τα λέγαν ήταν, εσείς θα απαντήσετε ως υποψήφιος βουλευτής, δεν υπήρξατε βουλευτής, αλλά θα απαντήσετε επειδή είστε με τη Νέα Δημοκρατία. Όμως αυτοί που τα λέγαν, λέει, στον κόσμο, παίρναν 10.000 ευρώ μισθό το μήνα, όταν ο κόσμος καλείται να ζήσει με 300 ευρώ, όπως εγώ, μου είπε χαρακτηριστικά ο ακροατής που με πήρε τηλέφωνο. Ναι, βέβαια, έχει δίκιο ο ακροατής, αλλά οι βουλευτές είναι, καταρχάς δεν παίρνουν πλέον 10.000, αυτά ήταν προ-κρίσεως. Τώρα ούτε 4 δεν παίρνουν από ό,τι ξέρω, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Και αυτά μπροστά στα 300 ευρώ. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Το θέμα είναι ότι δεν θα σωθεί η οικονομία αν οι 300 βουλευτές παίρνουν 5-6.000. Ως προς τη σύγκριση, βεβαίως. Όμως κοιτάξτε, η αλήθεια είναι, είπαμε, και αυτό η μόνιμη εποδός που λέμε στον κόσμο είναι, και αυτό που λέει και η κυβέρνηση τώρα και η συγκυβέρνηση, είναι ότι το πρώτο μέλημα της νέας κυβέρνησης θα είναι να διορθώσει τις αδικίες. Έγιναν όλα πολύ βιαστικά, κάτω από τεράστια πίεση, μεγάλες μάζες του πληθυσμού πλήρωσαν την ύφη, δεν θα έπρεπε να πληρώσουν την ύφη. Τώρα όμως μπορεί επιτέλους να επιστραφεί πίσω αυτό το κοινωνικό μέρισμα σε όλους αυτούς που άδικα ταλαιπωρήθηκαν αυτά τα χρόνια. Περάσαμε ένα σοκ, περάσαμε μια λέλαπα, περάσαμε ένα πόλεμο. Ο πόλεμος αυτός ολοκληρώθηκε, η Τρόικα φεύγει, πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Και σε 2 μήνες, δηλαδή σε 1 μήνα από τώρα, που τελειώνει η παράταση, η νέα κυβέρνηση κάνει την τελευταία διαπραγμάτευση, παίρνει την τελευταία δόση, και από εκεί και πέρα δεν θα έχουμε πάνω από το κεφάλι μας την Τρόικα, θα μπορούμε, ωραία, να επιστρέψουμε αυτά στους πολίτες. Ωραία, ωραία. Εσείς, κύριε Σαούλο, δικοί σας βουλευτές και υπουργοί, τα μνημόνια δήλωσαν ότι δεν τα διαβάσανε. Τα μνημόνια δεν τα διαβάσαν. Στο άρθρο 13, στην παράγραφο 5, μιλούν περί εθνικής κυριαρχίας. Με τα υποβρύχια, πάλι τα ζητήματα που δημιουργήθηκαν ήταν με ανθρώπους που προέρχονταν από το Πασόκ, με υπουργούς, πρώην υπουργούς κτλ. Τελικά όλη αυτή η κατάσταση, εσείς τώρα τι ζητάτε? Ζητάτε την ψήφο του κόσμου. Και λέει ο ακροατής, να πείτε την άποψή σας για όλα αυτά για τα οποία ευθύνονται άνθρωποι που ανήκουν στο Πασόκ και ήταν σε θέσεις ευθύνης. Να πω στο φίλο τον ακροατή και σε όλους τους ακροατές ότι σίγουρα μια διαχρονικότητα που είχε το χώρο του Πασόκ έφερε και φθορά. Κάποιοι άνθρωποι, κάποια πολιτικά στελέχη επέλεξαν για χύψη λόγους να κάνουν εγκατασταλίες. Το κόμμα όμως είχε παραμείνει πολύ ψηλά και με πολύ σταθερότητα. Το σύνθημα είναι «κρατάμε την ευθύνη ψηλά». Αυτό σημαίνει ότι όσο ο χώρος, όσο και παράξενο να φαίνεται, κρατάει ψηλά την ευθύνη. Είναι ο χώρος ο οποίος θα προσπαθεί και θα προσπαθήσει, και είναι ο υπεύθυνος χώρος για την αποκατάσταση των αδικιών. Δεν
παλεύει το ΠΑΣΟΚ για να κάνει μια κομματική, ας πούμε, νίκη στις επόμενες εκλογές, όσο θέλει να κάνει μια εθνική νίκη, ώστε να καταλάβει ο κόσμος τη σταθερότητα, όπως είπα πριν, την αποκατάσταση των αδικιών και να αποφύγουμε τα χειρότερα. Αν κάποια παλιά στελέχη επέλεξαν τέτοιους δρόμους, αυτό ίσως ευθύνονται για κάποιοι άλλοι μηχανισμοί οι οποίοι τους οδήγησαν να φτάσουν μέχρι εκεί πέρα λόγω της διαχρονικότητας. Λοιπόν, για πείτε τώρα και τη δική μου ερώτηση που σας είπα πριν ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος και πάμε στις διαφημίσεις. Δεν μου χαρακτηρίσατε καθόλου. Αυτό που σας συνέβη εδώ στην Κέρκυρα ως ΠΑΣΟΚ πήρε και πανελλαδικές διαστάσεις. Σας έφυγε η κυρία Γκερέκου και πήγε στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Θέλω ένα σχόλιο. Ένα σχόλιο, φυσικά. Και απευθύνεστε πάνω στον άνθρωπο ο οποίος επί 10 χρόνια πραγματικά ήμουν μαζί της και... Ήσασταν υποψήφιος καλέ τώρα στις εκλογές της περιφερειακές με το ψηφοδέλτιο της κυρίας Γκερέκου. Δεν ήσασταν. Από απορία θέλω να ρωτήσω. Σας ενημέρωσε τους συνεργάτες ή πολιτικούς ή φίλους ότι σκόπευε να κάνει αυτή την κίνηση? Να σας πω. Η κυρία Γκερέκου κάλεσε μια ομάδα ανθρώπων και εμένα προσωπικά. Ανοίξαμε ένα διάλογο συζήτηση ότι έχουν ανά τα γενικότερα πολιτικά θέματα αλλά και τα τοπικά σε τοπικό επίπεδο. Και για να μην το πολυσχολιάζω, γιατί ξέρουμε πώς το αντιλαμβάνεται ο καθένας, θα πω επιγραμματικά ότι η κυρία Γκερέκου έκανε την επιλογή της και το ΠΑΣΟΚ έκανε την επιλογή του. Το ΠΑΣΟΚ δεν έκανε καμία επιλογή. Προτετελεσμένων αποφάσεων βρέθηκε. Και του είπε η κυρία Γκερέκου, του είπε bye-bye. Τι να πει το ΠΑΣΟΚ? Μη φεύγεις, μη σε παρακαλώ. Επί προσωπικού μιλάω. Ότι έκανε την επιλογή της να πάει σε ένα άλλο χώρο και το ΠΑΣΟΚ έκανε την επιλογή του να κάνει αμέσως αυτοοργάνωση, αμέσως να συσταθεί και να επιλέξει άλλα στελέχη τα οποία θα είναι αύριο, σήμερα, υποψήφιοι και θα είναι αύριο οι εκφραστές στο... Θα σας στοιχίσει αυτό, πιστεύετε? Το ΠΑΣΟΚ δεν έχασε μόνο την κυρία Γκερέκου, έχασε και μέλη της κυβέρνησης. Κάναν τη διάσπαση που κάναν σε όλη την Ελλάδα. Το θέμα είναι τώρα αν η κυρία Γκερέκου έφυγε στο παραπέντε από το ψηφοδέλτιο. Και στο παραπέντε. Να δούμε ότι θα χάσει και η Νέα Δημοκρατία από την επιλογή Γκερέκου. Είναι και αυτό ένα ζήτημα. Εσείς, κύριε Γκίκα, θέλετε να σχολιάσετε κάτι σε όλα αυτά? Διότι και εσείς στο ψηφοδέλτιο είστε πάρα πολλά χρόνια φαντάρος στη Νέα Δημοκρατία, στρατιώτης, ό,τι και να έχει γίνει, το καλό παιδί της Νέας Δημοκρατίας σχεδόν. Δηλαδή, έχετε δεχτεί όλες τις αποφάσεις και αυτή τη φορά δεχτήκατε ακόμα και την επιλογή της Νέας Δημοκρατίας, φεύγοντας ο κύριος Δένδιας, να σας βάλουν στο ψηφοδέλτιο την κυρία Γκερέκου. Τέλος πάντων. Να ρωτήσω τον πρώτο, τον κύριο Σαούλο. Σας ενημέρωσαν από την Νέα Δημοκρατία ότι θα έρθει η κυρία Γκερέκου? Ή το μάθατε και εσείς από τα μίδια? Λοιπόν, όχι, δεν ενημερώθηκα. Ήταν μια εξέλιξη που δεν την ανέμενα, αν και κάποιοι το είχαν γράψει προδημήνου περίπου στα αθηναϊκά μέσα. Σε κάθε περίπτωση, εντάξει, εγώ δεν θέλω να σχολιάσω περαιτέρω. Καθένας μας έχει τη δική του ιστορία και σε μια εβδομάδα οι πολίτες θα κρίνουν. Εγώ ένα σχόλιο, θέλω να κάνω πριν. Θέλετε κι εσείς για την κυρία Γκερέκου? Εσείς νομίζω δώρο σας έκανα. Με έχετε αδικήσει γιατί δεν... Μα δώρο σας έκανα. Όχι, δεν είναι. Τα δώρα στη γιορτή μου. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω. Γύρω από το γεγονός ότι θα πρέπει να γνωρίζει ο καθένας μας και είναι αρκετά λυπηρό και νοσηρό για την πολιτική κουλτούρα μιας κοινωνίας το πώς επιλέγονται οι υποψήφοι. Έτσι. Δηλαδή θεωρώ ότι δεν μπορεί υποψήφοι να είναι υποθέσεις του Προέδρου ή προσωπικές επιλογές. Οφείλουν να είναι μαζικές συλλογικές διαδικασίες των μελών τους. Είτε αφορούν τα αριστερά. Η προσωπική επιλογή του κ. Τσίπρα ήταν τελικά. Υπήρχε αντίδραση από το κόμμα. Σαφέστατα δεν ήταν. Ήταν επιλογή ενός συνεδρίου που καθορίστηκε και έγινε εκτάκτως στο διαρκές σε συνέδριο. Κουβεντιαστήκαν τα ζητήματα των συμμαχιών. Δεν είπαν υπάρχουν αντιρρήσει μειοψηφίε και πλειοψηφίε, αλλά δεν μπορούν να είναι υποθέσει. Ήταν όροι μεταγραφή Γκερέκου με τη μεταγραφή. Ανεξάρτητα από αυτό, οφείλουν πάντως όλες οι επιλογές, ανεξάρτητα υπάρχουν μειοψηφίες ή πλειοψηφίες σε μια άποψη, να είναι υπόψη συλλογικών οργάνων και όχι προσωπικές επιλογές, είτε του υποψηφίου είτε των Προέδρων. Και νομίζω αυτό ότι στην Ελλάδα το πληρώνουμε πολλά χρόνια. Πάντως δεν περίμενα ότι θα θέλετε να κάνετε εσείς παρέμβαση για το θέμα Γκερέκου. Εξεπλάγει, να λύσει. Θα ήθελα να κάνω, γιατί δεν μπορεί να ακούω παντού. Εσείς δεν τη θέλατε την κυρία Γκερέκου στο Δεν με απασχολεί αυτό. Θα ήθελα να κάνω όμως. Όχι, φυσικά δεν τη θέλαμε. Και νομίζω ότι είναι πολύ νοσηρό το φαινόμενο να διεκδικεί ένας άνθρωπος την ψήφο του Κερκυραίου Δημότη, όταν δεν κατάφερε ούτε καν για το χαράτσι,
ως υφυπουργός να έχει μια πραγματικά νικηφόρα αντίληψη. Ήταν ένα ζήτημα μιας πολιτικής βούλης και τίποτα άλλο. Ένα κλικ σε ένα κομπιούτερ που να μπορεί να οργανώσει τον συμψηφισμό μεταξύ του Χαρατσιού και των νέων χρεών ενός νοικοκυριού και καν αυτό δεν το κατάφερε. Ωραία, πάμε λίγο στα θέματα της Κέρκυρας, γιατί έχω να ρωτήσω τον κύριο Γκίκα, ο οποίος έχει μια συνεπή παρουσία, πρέπει να πούμε, όλο αυτό το καιρό. Δηλαδή δεν βγήκατε βουλευτής από πολύ λίγες ψήφους την προηγούμενη φορά. Αλλά ειλικρινά και το λέω και το έλεγα και πάντα, έχω εντυπωσιαστεί που δεν τα παρατήσατε. Μείνατε εδώ, επισκεπτόσασταν τα χωριά, τους φίλους σας, τα σωματεία κτλ. Και είχατε μια συνεχή παρουσία για τα προβλήματα της Κέρκυρας. Όλο αυτό τον καιρό λοιπόν, που από τις προηγούμενες εκλογές του 12 μέχρι σήμερα, που δεν σταματήσατε να πηγαίνετε στα χωριά. Τι σας λένε, κύριε Γκίκα μου, ποιο είναι εκείνο το ζήτημα που σας ζητούν, αν και εφόσον εκλεγείτε, να προωθήσετε κατά άμεση προτεραιότητα? Κοιτάξτε, καταρχάς, πράγματι αγωνίζομαι 8 χρόνια και νομίζω ότι έχω κάνει ένα συνεπή αγώνα, έντιμο αγώνα, και δεν έχω προστάτες, κυρία Γκίκα, ούτε εξυπηρετώ συμφέροντα. Και αυτό το λέω με περηφάνεια. Ούτε σας προωθούν μηχανισμοί, να φανταστώ. Ούτε με προωθούν μηχανισμοί. Ούτε έχω οικονομικές εξαρτήσεις, ούτε τίποτα. Κοιτάξτε, ο λόγος που επέμεινα είναι διότι έβαλα υποθήκη την καριέρα μου. Δηλαδή, παράτησα την ένδοξη καριέρα μου στο πολεμικό ναυτικό για να ασχοληθώ με τον τόπο μου. Και αυτό, ξέρετε, για έναν αξιωματικό πρώτης γραμμής δεν είναι εύκολο πράγμα. Δεν έπρεπε λοιπόν να τα παρατήσω και δεν τα παράτησα. Τώρα έχουμε την τελική μάχη, αλλά θα απαντήσω στην ερώτησή σας. Κοιτάξτε, βεβαίως όλα αυτά τα χρόνια και κυρίως τα τελευταία δύο, αυτό που βλέπω στους πολίτες είναι πράγματι μια αίσθηση αναμονής. Θα έρθουν καλύτερες μέρες, δεν θα έρθουν καλύτερες μέρες. Θα βελτιωθεί η κατάσταση, δεν θα βελτιωθεί η κατάσταση. Η αλήθεια είναι ότι οι πολίτες βρίσκονται στα απόλυτα όρια τους. Μπορεί να έχουμε ανάπτυξη, μπορεί μακροοικονομικά οι δείχτες να δείχνουν ότι ανακάμπτει και η οικονομία μας, όμως οι πολίτες δεν το έχουν καταλάβει. Γι' αυτό και σας λέω ότι η προτροπή μου προς την Αθήνα όλο αυτό το διάστημα είναι διορθώστε τις αδικίες, οι πολίτες έχουν φτάσει στα όρια τους. Νομίζω ότι επιτέλους μπορεί να πιστεύουμε ότι η επόμενη κυβέρνηση θα προχωρήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα, όσον αφορά την Κέρκυρα, κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει ικανοποίηση. Και δεν υπάρχει ικανοποίηση διότι η τοπική αυτοδιοίκηση επλήγει βάναυσα από την εξαετή ύφεση και το βλέπουμε παντού γύρω μας. Και από τον Καλλικράτη. Και από τον Καλλικράτη και από την ύφεση. Θα πω ότι το 92% της οικονομίας μας βασίζεται στον τουρισμό και όμως το κατακεφαλήν εισόδημα είναι μόλις 14.500 όταν στη Ζάκυνθο είναι 26.000. Βλέπουμε δηλαδή ότι το χέδι η Κέρκυρα ακόμα και όταν όλη της οικονομία είναι ο τουρισμός. Κάτι πρέπει να αλλάξει. Εκεί λοιπόν είναι οι συζητήσεις με τον κόσμο, για ποιο λόγο δεν πάμε καλά, για ποιο λόγο υπάρχει μια συνεχή υποβάθμιση, γιατί τι φταίει με λίγα λόγια. Αυτή την αγωνία του κόσμου και αυτή την αγανάκτηση πολλές φορές προσπαθώ εγώ να αξιολογήσω και να περάσω στο κέντρο. Νομίζω ότι και στην προεκλογική μου ομιλία που θα κάνω την άλλη Παρασκευή στο Hilton τις 7 η ώρα, αλλά και όπου σταθώ. Α, θα κάνετε χωριστά εσείς από το κόμμα? Το κόμμα δεν είναι σίγουρο ότι θα κάνει. Δεν είναι καν σίγουρο ότι θα κάνει. Το κόμμα, με την έννοια ότι εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε την προηγούμενη Τετάρτη σαν Νέα Δημοκρατία, αλλά δυστυχώς έπρεπε να πάει ο πρόεδρος του κόμματος στην Γαλλία λόγω των γεγονότων. Και, καλά, εντάξει, τώρα ο πρόεδρος του κόμματός σας ήρθε μέχρι την Ιγουμενίτσα και δεν πέρασε απέναντι. Λοιπόν, τώρα μην το πιάσουμε. Εγώ αυτό. Ως υποψήφιος οφείλω, όπως πάντοτε έκανα, να κάνω μια κεντρική προεκλογική συγκέντρωση. Αυτή θα γίνει την επόμενη Παρασκευή, 7 η ώρα, στο Hilton, στο Κανόνι, και καλώ όλους τους φίλους να έρθουν να ακούσουν. Κύριε Γκίκα, επειδή μιλάγατε για το τι δεν έγινε και το τι πρέπει να γίνει, έχω παρατηρήσει και σε δηλώσεις σας, στη συνέντευξη που παραχωρήσατε, ας πούμε, στο Corfu Press, στο Εκλοφορείς της Κυριακής, στην Corfu Press στην εφημερίδα, σε δηλώσεις σας σε άλλα μέσα ενημέρωσης. Διαφοροποιήστε σε σχέση με είτε με τα πεπραγμένα και την διάθεση προώθησης κάποιων ζητημάτων, είτε με τις προτεραιότητες του απερχόμενου βουλευτή. Για παράδειγμα, εσείς και από το θέμα των φραγμάτων λέτε πως αν μπορεί να γίνει, ας γίνει, αλλά πρέπει να κοιτάξουμε τη μεταφορά νερού από την απέναντι ακτή, την υπηρετική ακτή. Για τον οδικό άξονα Βορρά-Νότου, αυτό το περίφημο ζήτημα, εσείς λέτε ότι πάμε για άξονα Βορρά-Νότου τη στιγμή που το υπόλοιπο επαρχιακό δίκτυο είναι στα μαύρα του χάλια. Βλέπω μια σαφή διαφοροποίηση σε σχέση με τις προτεραιότητες του απερχόμενου βουλευτή. Κοιτάξτε, εμένα μου αρέσει να είμαι
πιο, να πατώ σε πιο ρεαλιστικά βήματα. Δεν μπορώ να υποσχεθώ ότι ούτε αεροδρόμια θα μεταφέρω, ούτε τίποτα. Εγώ λέω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε πρόβλημα με τη λειψιδρία. Θα πρέπει, ας πούμε, να με προτείνω τη λύση με τις μελέτες Καλογιάννη, την είχα πει και το 12, μεταφορά δηλαδή νερού από το Μητσικέλη των Ιωαννίνων, με σωληνώσεις κατά μήκους της Εγνατίας Οδού και στη Λευκήμη. Θα συμπληρωθεί. Θα συμπληρώσει το ήδη υφιστάμενο υδροφόρο ορίζοντα και θα καλυφθεί το πρόβλημα της λειψιδρίας. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει. Υπάρχει και χρηματοδότηση. Προτείνω την, και την κυνηγάω εδώ και 2 χρόνια, τη δημιουργία αιμοδυναμικού τμήματος στο νοσοκομείο μας. Δεν μπορεί κάθε 3 και λίγο να πηγαίνουμε στα Γιάννενα για οποιοδήποτε πρόβλημα καρδιάς. Το αιμοδυναμικό τμήμα, το 65% των διακομιδών προς τα άλλα νοσοκομεία αναφέρονται σε περιστατικά αιμοδυναμικού τμήματος. Δεν μπορώ να βλέπω τη Μούργα να χύνεται στα Ριάκια και, και στις θάλασσες, όταν μπορεί, όπως όλη την Ευρώπη γίνεται. Εν τέλει, δηλαδή, υπάρχει και προσωπική ευθύνη εκτός από τη συλλογική μιας ενός πολιτικού κόμματος. Πιστεύετε ότι αυτός που θα εκλεγεί από το κάθε κόμμα μπορεί να εφαρμόσει διαφορετικές πολιτικές? Εγώ πιστεύω ότι είναι θέμα διεκδίκησης. Με ρώτησαν και προχτές σε κάποιο άλλο μέσο. Δηλαδή, εφόσον η κυβέρνηση δεν μπορεί να κάνει, μπορείτε εσείς ως βουλευτής? Εγώ απαντώ. Το ξέρετε ότι πριν από 30 χρόνια που ήταν βουλευτής ο πατέρας μου, ο στρατηγός Σωτήρης, ο Γκίκας, είδα προχτές ερωτήσεις του. Μα σας διαβεβαιώ ότι αυτά τα οποία ρωτούσε τη δεκαετία του 80 στη Βουλή, αν αλλάξει τις ημερομηνίες, είναι ίδιες. Για το οδικό δίκτυο ρωτούσε, για τα τείχη που πέφτουν ρωτούσε, τα τείχη του Φρουρίου ρωτούσε, για τις αχτοπλοϊκές συγκοινωνίες ρωτούσε. Πάντως αυτό είναι και κατάντια, κύριε Κίκα, έτσι. Ναι, ναι, και θέλω να πω ότι δεν είναι, ξέρετε, ότι συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα, οκ, συμβαίνει και στην Κέρκυρα. Μα σας είπα, η Ζάκυνθος έχει 26.000 κατακεφαλήν από τον τουρισμό. Κοιτάξτε, από την απέναντι αυτή τι γίνεται. Υπάρχει ανάπτυξη, βέβαια τώρα θα μου πεις υπάρχει ύφεση. Αλλά υπάρχει ανάπτυξη, υπάρχουν δρόμοι, υπάρχουν λιμάνια, υπάρχουν γυμναστήρια, υπάρχουν. Εδώ γιατί να μην υπάρχει τίποτα δηλαδή? Τι φταίει, θα μου πείτε, αυτό που με ρωτάνε και οι πολίτες? Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει οι αρχές του τόπου. Πρέπει να σας αποδεσμεύσουμε, γιατί μου είπατε ότι. Αυτό το λέω μόνο αυτό. Οι αρχές του τόπου. Πρέπει να σας ενημερώσω. Θα πρέπει να συμφωνήσουμε σε 3-4 βασικές μας διεκδικήσεις και να προχωρήσουμε. Όλοι μαζί ενωμένοι. Δεν μπορώ να κυνηγάω εγώ το Α, ο άλλο το Β, ο άλλο το Γ. Έτσι δεν πετυχαίνουμε το στόχο. Ωραία. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Στέφανο Γκίκα, τον υποψήφιο με τη Νέα Δημοκρατία σε αυτές τις εκλογές. Και πάμε τώρα. Κύριε Παυλίδη. Έλενα, να συνεχίσουμε με τον κύριο Παυλίδη Λουσαούλη, να ακούσουμε διαφημίσεις, να έχουμε μετά το χρόνο να μιλήσουν πιο άνετα. Έχουμε τις διαφημίσεις από προηγούμενο. Ωραία. Πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά επανερχόμαστε. Θα μείνουμε εδώ με τον κύριο Παυλίδη από τον ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Σαούλα το ΠΑΣΟΚ και θα συνεχίσουμε με τα προβλήματα της Κέρκυρας με τους δύο αυτούς κυρίους. Ποτέ άλλοτε η μουσική δεν είχε τέτοιο χρώμα. Ποτέ άλλοτε η ενημέρωση δεν είχε τέτοια άποψη. Ραδιο Τάνισα 98,8 FM. Ο σταθμός που σας ψυχαγωγεί και σας ενημερώνει. Μαγεία. Η λέξη που χαρακτηρίζει ιδανικά μια εκδήλωση στο Corfu Holiday Palace. Οι αίθουσες παραμένουν ανοιχτές για να χαρίσουν απαράμιλη κομψότητα εκλεκτά μενού, άψογη διοργάνωση. Η προσιτή πολυτέλεια ανεβαίνει επίπεδο και εσείς απολαμβάνετε μια ξέχαστη εμπειρία ζωής. Γαμήλιες δεξιώσεις, βαπτίσεις, χοροεσπερίδες, πάρτι και όλες οι κοινωνικές εκδηλώσεις. Με προτάσεις που καλύπτουν όλους τους προϋπολογισμούς και θα εντυπωσιάσουν τους καλεσμένους σας. Για περισσότερες πληροφορίες, τμήμα δεξιώσεων και εκδηλώσεων. Corfu Holiday Palace, πρώην Hilton. 26610-36540-3. Χορηγός για τη μετάδοση του Real FM στον νομό Κέρκυρας, Ανεμόμυλος, Καφέ Ρέστοραν. Τι αξία θα είχε η ζωή χωρίς μια ώρα χαλάρωσης και απόλαυσης, Ανεμόμυλος. Ήρθε και έγινε το νέο σημείο συνάντησης. Πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Για καφέ, ποτό, φαγητό. Πάνω στη θάλασσα, με την καλύτερη θέα. Και αίθουσες ξεχωριστές, μέσα και έξω. Προσεγμένος καφές, ιδιαίτερα κοκτέιλς και πιάτα γεμάτα γεύση. Ανεμόμυλος Καφέ Ρέστοραντ. Είναι απόλαυση. Χορηγός για την μετάδοση του Real FM, μαγνητική τομογραφία Κέρκυρας.
Η τεχνολογία υψηλής αιχμής στην υπηρεσία της υγείας σας. Μαγνητική τομογραφία Κερκυράς. Ένα εξειδικευμένο ιατρικό εργαστήριο με εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας για μαγνητικές και αξονικές τομογραφίες παντός τύπου, υπερηχογραφήματα, τρίπλεξ και μικροβιολογικές εξετάσεις κάθε είδους. Μέτρηση οστικής πυκνότητας. Μαγνητική τομογραφία Κερκυράς. Συμβεβλημένη με τον ΕΟΠΗ και σε συνεργασία με τους πιο γνωστούς και καταξιωμένους γιατρούς της Κερκυράς. Μαντζάρου 3, κτίριο ΟΤΕ. Κλείστε τώρα το ραντεβού σας στο 2610-26700 και 2610-27700. Η Coral Gas φέρνει στο αυτοκίνητό σας το υγραέριο κίνησης για να κινείστε στο δρόμο πιο οικονομικά από ποτέ. Auto Gas, με την ποιότητα της Coral Gas. Ζήστε άνετα, ζήστε οικονομικά. Coral Gas στο πρατήριο υγρών καυσίμων Shell Κεφαλονίτη στο Πέραμα. Επίσης, το πρατήριό μας διαθέτει και πετρέλαιο θέρμανσης. Κάντε τώρα τις παραγγελίες σας στο 26610-42696. Διανομής τον χώρο σας. Την μετάδοση του προγράμματός μας στο ίντερνετ σας προσφέρει το κατάστημα Θόδωρος Παγκράτης στην Ματζάρου 24. Για γραφικά, χαρτικά, είδη σχεδιάσεως, αναλώσιμα ηλεκτρονικών υπολογιστών, Θόδωρος Παγκράτης στην Οδό Ματζάρου 24. Μη ρωτάς αν το έχουμε. Ζήτησέ το. Θα το βρεις. Γιατί αν δεν το βρεις του Παγκράτη, δεν θα το βρεις πουθενά. Θόδωρος Παγκράτης. Με ποιότητα και στα ειδηδόρου. Τα είδη γραφής και τους ημεροδείκτες. Θόδωρος Παγκράτης, Μαντζάρου 24. Τηλέφωνο 266-10-41-670. Ταξίδι. Μόλις το αποφασίσεις, σκέψου Lord Travel. Γιατί μαζί μας ταξιδεύεις παντού. Με αεροπλάνο, με πλοίο ή οδικός, με απόλυτη ασφάλεια, άψογη οργάνωση και σούπερ οικονομικά πακέτα. Lord Travel. Πάμε. Τριήμερη εκδρομή Καϊμάκ Τσαλάν, Λούτρα Πόζαρ στις 30 Ιανουαρίου. 110 ευρώ το άτομο. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε μας στο 266-10-49.000. Lord Travel. Ταξιδέψτε μαζί μας. Κάντε κλικ στην ενημέρωση www.corfucorner.gr. Η αθλητική και όχι μόνο ιστοσελίδα που έλειπε από την Κέρκυρα. www.corfucorner.gr. Όλες οι αθλητικές ειδήσεις, ρεπορτάζ, άρθρα, συνεντεύξεις, αφιερώματα, σχόλια και κουσκούς, ακόμη και προβλέψεις για το στοίχημα. Στο www.corfucorner.gr. Με την υπογραφή του Χρήστου Γραμμένου. Και επίσης τα στοιχεία όλων των ομάδων, όλων των διαιτητών, όλων των γηπέδων και όλων των μέσων ενημέρωσης της Κέρκυρας. Ακόμη μικρές αγγελίες, χρήσιμα τηλέφωνα, μέχρι και ανέκδοτα. www.corfucorner.gr. Το site που θα σας κάνει κλικ. Οδηγάτε. Αφού οδηγάτε και το φρεναρισματάκι θα χρειαστεί και σε στροφούλα θα μπείτε και προσπερασούλα θα κάνετε και σε γούβες θα πέσετε και σε βρεγμένο δρόμο θα βρεθείτε και σε χωματόδρομο θα μπείτε και ποιος ξέρει τι άλλο. Αφού οδηγάτε, μην το συζητάτε. Λάστιχα Ζάντες Κρότσις. Ο ειδικός στα λάστιχα. Τα επώνυμα λάστιχα. Ο ειδικός στις Ζάντες. Τις επώνυμες Ζάντες. Ο ειδικός και στο σέρβις ελαστικών Ζαντών. Λάστιχα Ζάντες Κρότσις. Εθνικής Λευκύμης 17 Α Κέρκυρα. Τηλέφωνο 266-10-22533. Λάστιχα Ζάντες Κρότσις. Ειδικός και ασφαλός. Η φύση είναι το πρότυπο της τελειότητας. Το ίδιο και το πρότυπο γεωπονικό κέντρο μας. Η μεγαλύτερη γκάμα φυτοφαρμάκων, λιπασμάτων, σπόρων, φυτών και ζωοτροφών σε ασυναγώνιστες τιμές. Φροντίστε τη γη με αγάπη και αγροεφόδια υψηλών προδιαγραφών. Κυποτεχνίες εμπνευσμένες από εμάς για τις ανάγκες σας. Ένας χώρος αφιερωμένος στον επαγγελματία και τον ιδιώτη που αναζητά υψηλή ποιότητα σε χαμηλές τιμές και άριστη εξυπηρέτηση. Άμεσες και ακριβείς λύσεις από τον εξειδικευμένο γεωπόνο μας. Πρότυπο γεωπονικό κέντρο. Στην Μιλιά Κοινοπιαστών. Τηλέφωνο 266-10-56-934. Αναπτύσσεται με αγάπη και μεράκι. Πρότυπο γεωπονικό κέντρο. Κάντε τώρα τις παραγγελίες σας και σας φέρνουμε όλα τα προϊόντα μας στον χώρο σας μόνο με ένα τηλεφώνημα στο 266-10-56-934.
Επιστρέψαμε εδώ στο στούντιο του Ράδιο Επτάνησα, η Ελένα Γιζδάκη και ο Γιάννης Ανδριώτης μαζί σας από τη μία πλευρά. Από την άλλη πλευρά έχουμε τον κύριο Σάουλο από το Πασόκ και τον κύριο Παυλίδη από το ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Γκίκας αποδεσμεύτηκε διότι είχε ανηλυμένες υποχρεώσεις. Ακούσατε λοιπόν το πρώτο μέρος που αφορούσε τα οικονομικά, βασικό πλέον κομμάτι στην χώρα και για την τσέπη μας, όχι μόνο γενικά. Και είμαστε στο δεύτερο μέρος, που μιλάμε, συζητάμε για τα προβλήματα της Κέρκυρας και πώς τα βλέπει καθής εδώ από τους καλεσμένους μας. Κύριε Παυλίδη, εσείς είστε ένας έμπειρος αυτοδιοικητικός. Ήσασταν αντιδήμαρχος στο Δήμο Θηναλίων, μέχρι πρότινος αντιδήμαρχος και στο Δήμο Κέρκυρας στον Ενιαίο. Καταθέσατε παραίτηση, φαντάζομαι, για να μην μπορεί να πει κανείς ότι χρησιμοποιείτε τη θέση του, λόγους, φυσικά, τη θέση του αντιδημάρχου τώρα. Και θέλετε να μεταπηδήσετε, επιθυμείτε αν και εφόσον κατακτήσει τη δεύτερη έδρα ο ΣΥΡΙΖΑ, να είστε ένας από αυτούς που θα την διεκδικήσουν. Βλέπετε τα προβλήματα όμως, τα βλέπετε και από τον θεσμικό σας ρόλο του αντιδημάρχου, και αναρωτιέμαι, με όλα αυτά τα προβλήματα της Κέρκυρας που βλέπετε και με την εμπειρία σας από την αυτοδιοίκηση, πώς το επιχειρείτε να πάτε στην κεντρική πολιτική σκηνή? Εννοώ ότι είναι τραγικά μεγάλα τα προβλήματα της Κέρκυρας. Ναι. Από το νερό και τα φράγματα που δεν έγιναν ποτέ, ναι, μέχρι τον οδικό άξονα βορρά-νότου και μέχρι διάφορα άλλα που μας υποσχέθηκαν και ποτέ δεν είδαμε. Θέλω λοιπόν να σας πω και εσάς να μου ιεραρχήσετε αυτά τα προβλήματα βάσει και της σκέψης της δικής σας και της εμπειρίας της αυτοδιοικητικής, αλλά και βάσει αυτών που σας λέει ο κόσμος που συναντάτε στις περιοδίες που κάνετε. Πριν απαντήσω στο ερώτημα μας, κυρία Γιζδάκη, ήθελα απλώς, με την διακριτικότητα ότι δεν είναι εδώ ο κύριος Γκίκας, να αναφέρω μόνο ότι με τρόμαξε το γεγονός να ακούω από έναν υποψήφιο βουλευτή από ένα μέλος της Δημοκρατίας τη δήλωση ότι ο Πρωθυπουργός Σαμαράς δεν γνώριζε τι συμβαίνει στη χώρα. Δύο χρόνια πριν αναλάβει ο Πρωθυπουργός, ήταν ξανά κυβέρνηση Καραμαλή. Στα 40 χρόνια μεταπολίτευσης. Μιλάτε για το μνημονιακό, το μισό και χρόνο, μνημονιακό το μισό χρόνο, το μισό χρόνο από τις μεταπολίτευσεις κυβέρνησε το κόμμα του. Το να ακούω σήμερα ότι ο Πρωθυπουργός δεν ήξερε τι συμβαίνει στη χώρα και όταν πήγε να τους μαλώσει πάνω αντιμνημονιακά, τον τρομάξαν και του δείξαν την κατάσταση την υπαρκτή της χώρας και προσγειώθηκε, νομίζω είναι κάτι που δεν τιμά κανέναν. Όσον αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση. Νομίζω ότι όντως τα προβλήματα στην τοπική αυτοδιοίκηση, ιδιαίτερα στη μνημονιακή περίοδο και στην καλλικρατική περίοδο, είναι πάρα πολύ σκληρά. Ευθύνη του κράτους. Σαφέστατα ευθύνη του κράτους. Κατά τη γνώμη μου, ένα κομμάτι της ευθύνης το έχει σαφώς και η τοπική αυτοδιοίκηση. Πόσο δηλαδή πραγματικά παραγωγική και δημιουργική ήταν. Διεκδικητική. Το κυρίαρχο πάντως είναι η ευθύνη του κράτους. Το γεγονός δηλαδή ότι περιόρισε τους πόρους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δραματικά. Στα απολύτως απαραίτητα, στο να βγαίνουν μισθοδοσίες και σε δύο πολύ συγκεκριμένα έργα που μπορούσαν να γίνουν και τίποτα άλλο. Δεν είναι η μείωση του 60% που λέμε στους πόρους τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί όταν μιλάμε για πόρους τοπικής αυτοδιοίκησης εννοούμε για το παραγωγικά ωφέλιμο κοινωνικό έργο. Είναι πολύ περισσότερο. Όταν στο χιλιάρικο τα 300 ευρώ είναι μισθοδοσία και μένουν άλλα 700 ευρώ για κοινωνικό έργο, όταν το χιλιάρικο γίνεται 600, τα 300 είναι 300. Άρα το 700 γίνεται 300 πλέον. Καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ μικρό το μέγεθος το οικονομικό για να μπορέσει να αναπτυχθεί ένα νησί. Πολύ περισσότερο θεωρώ προσβλητικό για το νησί της Κέρκυρας το γεγονός του να αποδίδει τουριστικό ΦΠΑ στους κεντρικούς αθηναϊκούς πόρους, να αποδίδει φορολογία τουριστικού εισοδήματος, να αποδίδει εκατομμύρια κερδών και από το λιμάνι και από το αεροδρόμιο, και παρόλα αυτά το ανταποδοτικό όφελος προς την κοινωνία να είναι 10 ευρώ το κεφάλι στον κάθε Κερκυραίο. Νομίζω είναι μια πολύ προσβλητική πράξη. Θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και ιδιαίτερα η νησιωτική τοπική αυτοδιοίκηση και τέτοιου μεγέθους σαν την Κέρκυρα, ως ο 10ος Δήμος στην Ελλάδα και ένας από τους Δήμους που αποδίδει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό στο καθάριση των εθνικών προϊόν, οφείλει να πάρει αυτό που της ανήκει. Οφείλει η κεντρική κυβέρνηση, οι πόροι που εσπράττει από την Κέρκυρα, σε ένα μεγάλο ποσοστό να τους αποδίδει δημιουργικά ξανά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό δεν έχει γίνει εδώ. Νομίζω ότι οι ευθύνες είναι σημαντικές στα κόμματα που κυβέρνησαν όλα αυτά τα χρόνια, και δεν μιλάω τώρα για μεγάλα αναπτυξιακά έργα, θα μπορούσα να καταλάβω ότι υπήρχαν δυσκολίες. Μα το γεγονός του να καταργήσει τη λογική του να είναι έξω από το αναπτυξιακό πλάνο του ΦΠΑ 7 νησιά στα 250 του Αιγαίου δεν ήταν μια απλή πολιτική βούληση? Γιατί δεν έγινε ποτέ? Γιατί οι κυβερνητικοί βουλευτές ή τα κυβερνητικά κόμματα στο νησί δεν μπορούσαν να διεκδικήσουν? Είχαμε δύο υπουργούς, είχαμε αρκετούς κυβερνητικούς βουλευτές τα τελευταία χρόνια, δόξα τω Θεώ, δεν μπορούσα καν να καταφέρω αυτό το απλό ζήτημα.
να μην εξαιρεθούν τα Ιόνια νησιά από το καθεστώς του μειωμένου ΦΠΑ σε όλη την νησιωτική Ελλάδα. Το ζήτημα του χαρτσίου που αναφέρθηκα και πριν. Μια απλή πολιτική βούληση, μια απλή τεχνοκρατική προσαρμογή σε ένα κομπιούτερ του Υπουργείου, ούτε καν αυτό έγινε. Ταυτόχρονα, νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρξει μια. Ίσως αυτό που με ρωτάτε σε σχέση με την τοπική αυτοδιοίκηση και την. Και τη θέση μου στο ψηφοδέλτιο το βουλευτικό του ΣΥΡΙΖΑ, κατά ότι είναι μια απλή πολιτική διάθεση και διαθεσιμότητα. Είναι έτσι κι αλλιώς και μια πολιτική βούληση, σας είπα πάλι, είναι μια συλλογική διαδικασία που βγαίνει από τις συνελεύσεις και από τα όργανα και όχι μια απλή προσωπική θέση. Παρ' όλα αυτά, το γεγονός αυτό καταδεικνύει και με έναν περίτρανο τρόπο το γεγονός ότι η τοπική αυτοδιοίκηση, όσο δημιουργική, όσο φιλολαϊκή και όσο αναπτυξιακή κι αν είναι, δεν μπορεί ποτέ να είναι αυτό που οφείλει να παίξει ως τον πιο κοντινό ρόλο στην κοινωνία, αν δεν υποστηριχθεί εμπράκτως, οικονομικά, θεσμικά και αναπτυξιακά, από το γενικότερο σχεδιασμό το κρατικό. Μία παρατήρηση και με όλο το σεβασμό. Παρακαλώ. Το ΦΠΑ το αναγάγατε σαν το μεγαλύτερο πρόβλημα, φαντάζομαι, και επειδή είστε κι εσείς. Όχι, όχι, είναι το μεγαλύτερο. Και ζείτε. Όσο ένα ζήτημα που μπορούσε πολύ απλά κυρίως, να λυθεί και ωραία. Δεν λύθηκε. Σας ρώτησα και για τα φράγματα, σας το ανέφερα αυτό. Ναι, θα αναφερθώ και μου είπατε ότι να δεχτώ, σε μία αποστροφή του λόγου σας, να δεχτώ, μου λέτε, ότι κάποια πράγματα μπορεί να μην έγιναν γιατί μπορούσαν και. Μπορεί να μην μπορούσαν και να τα κάνουν, ενώ το ΦΠΑ θα μπορούσαν με μια απλή νομοθετική πράξη να εντάξουν και την Κέρκυρα και τα νησιά του Ιωνίου. Τα φράγματα, ξέρετε πολύ καλά το ιστορικό τους. Και γνωρίζετε ότι ήταν υπόσχεση όλων των κυβερνήσεων και όλων των βουλευτών που διετέλεσαν και υπουργοί μάλιστα κάποιοι από αυτούς. Και όμως σήμερα το πρόβλημα στην Κέρκυρα με το νερό παραμένει πάρα πολύ μεγάλο, όπως ξέρετε. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε, δεν μπορεί στις συναντήσεις που κάνετε με τον κόσμο. Θα σας έχουν πει σίγουρα τα θέματα του ΦΠΑ, γιατί ζουν από τον τουρισμό οι περισσότεροι. Θα σας έχουν πει σίγουρα τα θέματα της οικονομίας, αλλά δεν μπορεί να μην σας έχουν πει και ζητήματα καθημερινότητας. Θα αναφερόμουν έτσι αλλιώς αυτό. Απλώς το ανέφερα αντιθετικά με τα φράγματα του θέματο του ΦΠΑ για να καταδείξω ότι το ζήτημα του να ενταχθεί και η Κέρκυρα στο καθεστώς του μειωμένου ΦΠΑ ήταν μια απλή πολιτική βούληση. Μια απλή πολιτική απόφαση, μια απλή κοινοβουλευτική πράξη. Παρ' όλα αυτά δεν έγινε και δείχνει ακριβώς και την αναλγησία των βουλευτών στο νησί πόσο μπορεί να πιέσει αυτή την κατεύθυνση. Από εκεί και πέρα, σαφέστατα τα φράγματα στην Κέρκυρα ήταν ένα από τα πιο σημαντικά αναπτυξιακά έργα. Θεωρώ ότι υπήρξε μια πολύ μεγάλη κοροϊδία γύρω από την κοινωνία σε αυτό το τομέα. Ποτέ δεν κατατέθηκε φάκελος, ποτέ δεν ολοκληρώθηκε και ποτέ δεν κατατέθηκε φάκελος στην Ευρωπαϊκή Ένωση γύρω από τα φράγματα. Ναι, ήταν μια μεγάλη υπόσχεση, παιχτήκαν καριέρες πάνω σε αυτό και μείναν στα σιτάρια του Υπουργείου. Πρέπει να ήταν ένα φάκελος φάντασμα. Πάντα. Θεωρώ ότι άμεσες προτεραιότητες για το νησί είναι ο φάκελος των πραγμάτων να ολοκληρωθεί και να διεκδικηθεί. Νομίζω. Άρα ξεκίνησε να γίνεται αυτό. Νομίζω ένα μεγάλο αναπτυξιακό έργο το οποίο θα δώσει ανάσα συνολικά στο νησί και θα διαμορφώσει και μια αναπτυξιακή λογική. Δεν είναι μόνο η διαχείριση των υδάτων. Νομίζω ένα φράγμα τέτοιου μεγέθους στο νησί δίνει και αναπτυξιακά κίνητρα πολύ περισσότερα από αυτά που νομίζουμε και δεν αφορούν μόνο το δημόσιο αγαθό που λέγεται νερό. Τελευταίο, για να δώσω λόγο στον συνομιλητή μου, είναι το γεγονός της πολιτικής που πρέπει να γίνει γύρω από τα. Από τα αεροδρόμια και τα λιμάνια. Θεωρώ ότι το πρώτο λιμάνι της χώρας, το οποίο συνδέθηκε με την Ιταλία πριν πολλές δεκαετίες, δεν μπορεί σήμερα να είναι αποκλεισμένο από την Ιταλία και από την κεντρική Ευρώπη. Θεωρώ απαραίτητη και πρωταρχική προτεραιότητα στη νέα κυβέρνηση το ζήτημα της σύνδεσης του νησιού της Κέρκυρας με την κεντρική Ευρώπη αυτόματα, χωρίς σταθμούς και μεσοδιαστήματα γύρω από Γουμενίτσα ή γύρω από κάθε άλλο λιμάνι. Ωραία. Γιάννη, να πάρεις τις τελικές ερωτήσεις για να κάνεις αυτά που θα ακούσεις και τις παρατηρήσεις σε καθένα από τους δύο κυρίους. Να μας πει και ο κύριος Σαούλος ακριβώς την ίδια ερώτηση. Απλά θέλω να παρατηρήσω ότι εσείς έχετε ένα ντεσαβαντάζ και μία αδικία. Το ντεσαβαντάζ είναι ότι επί 30-40 χρόνια στελέχη σας είναι και στην αυτοδιοίκηση και στις βουλευτικές θέσεις. Και η αδικία είναι ότι τα περισσότερα. Η συντηρητική πλειονότητα των στελεχών αυτών δεν είναι καν σήμερα στο κόμμα σας. Και θα πρέπει να απολογηθείτε όμως για τη διαχείριση για που λογαριασμό έκανε το κάποιων ανθρώπων που έφυγαν από το Πασόκ. Έχει δίκιο ο συνάδελφος αυτό που βλέπει. Λοιπόν, η ίδια ερώτηση ισχύει και για εσάς, κύριε Σαούλα μου. Γυρνάτε κι εσείς, είστε κι εσείς, έχετε εμπειρία και από την αυτοδιοίκηση κτλ. Θέλω να μου πείτε όμως αυτό που σας ζητούν τώρα ο κόσμος που γυρνάτε στα χωριά, ποιο είναι. Αν είναι ίδιο με αυτό που σας ζητάγαν πριν από λίγα χρόνια, αν τα προβλήματα έχουν μείνει ίδια και ποιες είναι οι προτεραιότητες που εσείς ως Πασόκ θέτετε για την Κέρκυρα πια. Ναι, υπάρχει μια
αναστάτωση στην περιφέρεια εδώ στην Κέρκυρα που γυρνάμε, όσον αφορά προβλήματα που εγώ προσωπικά έτσι με, όχι με ερεθίζουν, με πληγώνουν. Γιατί ο κόσμος εδώ στην Κέρκυρα αρκείται με πολύ λίγα πράγματα. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι. Εκεί καταντήσαμε, ναι. Εγώ δεν μπορώ να πηγαίνω δηλαδή στην περιφέρεια ή γενικότερα να ασχολούμαι με τις λακκούβες. Θέλω να δει ο κόσμος να καταλάβει ότι έχουμε ξεφύγει κάπου αλλού. Είναι πολύ ωραίο να μιλάμε για το ΦΠΑ που είπε ο κ. Θα θέλατε, αλλά έχουμε μείνει στη λακκούβα. Είμαι στη λακκούβα και δεν το αντέχω. Όχι μόνο δεν το αντέχω. Δεν πιστεύω ότι σήμερα το 2015 και οδηγούμαστε, ξέρω εγώ, στο 20, ας πούμε, σε προγράμματα και προγραμματισμούς ανάκαψης και σταθερότητα στην Ευρώπη, να μιλάμε τώρα στην Κέρκυρα για μια λακκούβα. Λοιπόν, τέλος πάντων, πέραν αυτό, πιστεύω ότι στην Κέρκυρα λείπει και έχει χαλάσει πολύ η κακή μας νοοτροπία. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι τα περιμένουμε όλα από τους άλλους. Και εγώ σαν στέλεχος τελευταίου οδηγήσεις τα περασμένα χρόνια και με μεγάλη παρουσία τώρα σε άτυπο ρόλο μέσα στα κοινά και πολιτικά δρόμενα, διαπιστώνω ότι ακόμα η νοοτροπία μας έχει μείνει πάρα πολύ πίσω. Κάποτε ήμουν εκπαιδευτικό στο ΕΠΑΛ και μου ζήτησαν να πάρω τα παιδιά να συνοδεύσω στη Ρόδο. Σε τη Ρόδο το αρνήθηκα κατηγορηματικώς και ζήτησα από τον διευθυντή, και αυτό πραγματικά έτσι μου είχε κάτσει, ότι αν βγάλει μια πόση στο σχολείο να πηγαίνουν μία στο εξωτερικό και μία στο εσωτερικό, εγώ να δηλωθώ στο εξωτερικό. Ώστε να υπάρχει μια εκπαιδευτική εκδρομή, δηλαδή να βγει ο κόσμος, να βγουν τα παιδιά ενώ από την νοοτροπία. Θα πρέπει να φύγουμε από την νοοτροπία ότι το χαρτάκι που έχουμε τσέπη μας και το μπουκάλι θα το πετάξουμε οπωσδήποτε όπου βρεθεί. Θα πρέπει να αποφασίσουμε εμείς οι ίδιοι να μαζέψουμε. Αυτό είναι θέμα παιδείας. Είναι ακριβώς γενικής παιδείας και θα πρέπει να αρχίσουμε να αποδίδουμε τις ευθύνες μετά στον κάθε φορέα. Και εγώ φυσικά με έναν άλλο ρόλο, αν επιλεγώ. Κοιτάξτε, να αποδώσουμε τις ευθύνες στον κάθε φορέα και να φαντάζομαι ότι αυτό που λέτε είναι ότι υπάρχουν και προβλήματα που συγχέονται μεταξύ του Δήμου και του κράτους κτλ. Ο Δήμος όμως, θα σας πω εγώ, πώς να λειτουργήσει και να μαζέψει τα σκουπίδια όταν του αρνούνται να κάνει προσλήψεις στην καθαριότητα και όταν του κρατάνε τα μισά λεφτά από τα λεφτά που δικαιούται από χρονιά σε χρονιά. Δηλαδή αυτά όλα είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Λοιπόν, σίγουρα είναι υπόλογος ο Δήμαρχος για το θέμα της καθαριότητας, αλλά ο Δήμαρχος έχει να επιχειρήσει και να κάνει ένα ολόκληρο νησί με τα μισά λεφτά από εκείνα που είχε ο Δήμαρχος Κερκυραίων επί καποδιστριακών δήμων. Εγώ να συμφωνήσω. Και αυτό είναι ζήτημα του κράτους, ξέρετε. Να συμφωνήσω, αλλά όντως θέλω μια ισχυρή αυτοδιοίκηση, τοπική αυτοδιοίκηση. Όντως πρέπει να κρατήσουμε με νύχια και με δόντια την περιφέρεια των νήσων στον τόπο μας. Όμως πρέπει να πούμε ότι σε λίγο καιρό πολύ φοβούμαι ότι θα έχουμε και θέμα με την απορροή των απορριμμάτων. Με τον χώρο. Ναι, και αυτό διαχρονικά είναι. Έτσι. Λοιπόν, όπου και να το πιάσει κανείς. Και αυτό ευθύνη στελεχών δικών σας και της Νέας Δημοκρατίας είναι διαχρονικά. Μας, αλλά όμως η Κέρκυρα. Διαχρονικά. Απορρόφησε το τεμπλόνι όλη την Κέρκυρα ασίδωτα. Δεν δουλεύει η ανακύκλωση. Δεν είναι θέμα παιδεία αυτό. Αφού εδώ και 10 χρόνια έχουμε εφαρμόσει να προχωράει η ανακύκλωση και να έχει έρθει σε ύψιστο βαθμό, εσύ είμαστε διαβεβαιώ από. Πάλι από νοοτροπία θέλω να πιστεύω ότι έχει φτάσει στο σημείο να πάνε τα πάντα όλα να έχουν ανακατευθεί. Άρα λοιπόν, όχι σε 3 μήνες θα έχουμε θέμα. Ωραία. Το μεγαλύτερο, εγώ σας λέω να μου κάνετε μια ιεράρχηση. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην Κέρκυρα, εσείς ποιο κρίνετε, ότι είναι αυτό με τα απορρίμματα? Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτό βασικά με τα απορρίμματα. Mm-hmm. Είναι το θέμα του νερού. Το οποίο και αυτό πραγματικά θα πρέπει να βρεθεί. Το θέμα του νερού που για να αγοράσουμε νερό κάθε μήνα. Δαπανάμε ένα μεγάλο μέρος του οικογενειακού προϋπολογισμού. Και φυσικά. Θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει με το κυκλοφοριακό. Δεν μπορεί να πηγαίνουμε τώρα, αν θέλουμε να πάμε στο βορρά ή στο νότο, για να θέλουμε 30 ώρες να πάμε, γιατί είναι αλήθεια με λακκούβες και είναι οι δρόμοι αδιάβατοι, θα μπορώ να πω, πολλές φορές από μερικά πράγματα. Όπως θα δούμε το θέμα βασικά των παρακάμψεων. Οι παρακάμψεις είναι ένα σημαντικό θέμα, το οποίο όσο και να μας φαίνεται περίεργο, με την κατασκευή του νοσοκομείου στο σημείο που είναι το κοινό νοσοκομείο, υπάρχει ένα θέμα από το θέμα του Βορρά.
Ήδη έχει γίνει τώρα στην πόλη μέσα, έγινε η αστυνομία και πολύ καλά τουλάχιστον η αξιόπιση αυτών των κτηρίων κάτι θα προσφέρει. Πρέπει ο κόσμος πολύ γρήγορα να κάνει τη μεταφορά του. Πρέπει να γίνει το κυκλοφοριακό. Είναι ένα θέμα το οποίο μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ και σαν πολίτες, αλλά και σαν τέλος πάντων θεματικά εμπλεκόμενος σε αυτόν τον χώρο. Δεν νομίζω ότι το κυκλοφοριακό είναι το μοναδικό νησί στην Ελλάδα που δεν παραλύσει το κυκλοφοριακό. Το φρούριο. Να κάνω μια ερώτηση ενός ακροατή και παραδείγματος κοιτάλει στο Γιάννη για να κλείσει την εκπομπή. Λοιπόν, είναι για εσάς η ερώτηση, ναι. Για το ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή. Θέλει να τοποθετηθείτε ο ακροατής για την αποψήλωση της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων από υπηρεσίες. Και ρωτάει αν υπάρχει και ενδεχόμενη κατάργηση και πώς τοποθετεί το ΣΥΡΙΖΑ στο ενδεχόμενο το νότιο Ιόνιο να πάει στην Πελοπόννησο και το βόρειο Ιόνιο να πάει στην Ήπειρο. Ποια είναι δηλαδή η θέση, έχουν ακουστεί πολλά προφανώς γι' αυτό το θέτει. Γιατί έχω ακούσει κι εγώ ότι η θέση του κόμματός σας είναι κατά της συνοχής της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων. Όχι, δεν ξέρω από πού υπάρχει αυτή η. Είναι δήλωση του κυρίου Καλούδη, να σας πω εγώ από πού είναι. Ο κύριος Καλούδης δήλωσε ότι. Αυτό δεν ξέρω από πού ο κύριος Καλούδης αντλεί τέτοιες πληροφορίες. Όχι, σαφέστατα η αγωνία του ακροατή σας είναι εύλογη. Νομίζω ότι η συνολική αποψήλωση της τοπικής αυτοδιοίκησης και σε πρωτοβάθμιο και σε δευτεροβάθμιο επίπεδο έχει οδηγήσει σε μια απαξίωσή της και εδώ και πολύ καιρό εξεφέρονται σενάρια για να περάσει η περιφέρεια Ιωνίων Ίσων να σπαστεί στο Νότιο Αιγαίο ή στην Πελοπόννησο κάποια κομμάτια της ή στην Ήπειρο. Είναι σαφέστατη η θέση και έχει διακηρυχθεί και από τον σημερινό Περιφερειάρχη τον κύριο Γαλιατσάντο ότι είμαστε υπέρ της συνοχής της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων πρώτο. Δεύτερον, η καλύτερη εξασφάλιση της συνοχής της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων είναι η ενίσχυσή της, που σημαίνει να βρεθεί ο τρόπος της ακτοπολογικής σύνδεσης μεταξύ των νησιών του Ιωνίου Πελάγους, μεταξύ ενιών αναπτυξιακών έργων που οφείλουν να γίνουν στο νησί, και νομίζω ότι η δυνατότητα και με τα αεροπλάνα και με μια ενίσχυση ακτοπολογική αυτή τη σύνδεση είναι η καλύτερη εγγύηση για αυτήν την ιστορία. Θεωρώ ότι ήδη ο όρος προγραμματισμός που έχει εκπονήσει η περιφέρεια Ιωνίων Ίσεων είναι ακριβώς αυτήν την κατεύθυνση. Ό,τι έργο και ό,τι μελέτη υπάρχει και ό,τι αξιοποίηση ευρωπαϊκών προγραμμάτων είναι στην κατεύθυνση της ενοποίησης και της ενίσχυσης της συνοχής της περιφέρειας Ιωνίων Ίσεων. Κάθε άλλο σενάριο διάλυσης περιφέρειας, κατά τη γνώμη μου, θα είναι καταστροφικό. Το μόνο που οφείλουμε να κάνουμε είναι να φύγουμε από τη λογική η περιφέρεια Ιωνίων Ίσεων να είναι αυστηρά κερκυροκεντρική και να δώσουμε τη δυνατότητα να απλωθεί και η εξουσία και η αναπτυξιακή πολιτική σε όλο το Ιόνιο. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι ό,τι μας απομακρύνει από αυτή τη συνοχή της περιφέρειας θα είναι καταστροφικό για το κάθε νησί ξεχωριστά. Ωραία, σκητάλη στο Γιάννη Ανδριώτη για το κλείσιμο της σημερινής συνέντευξης. Κλείνοντας πολιτική ερώτηση και ζωή, θέλω να το κάνει, να σας κάνω μισό λεπτό, συγγνώμη, θέλατε κάποια παρέμβαση. Αν επιτρέπετε, ναι, επειδή είμαι άνθρωπος της αγροτικής και εκφράζω την αγροτική κοινωνία, τον αγροτικό κόσμο. Θα ήταν αδιανόητο να μην τεθεί τουλάχιστον θέμα ο πρωτογενής τομέας. Δηλαδή όσο απίστευτο και να φαίνεται, έχουμε το πρωτογενή τομέα, ειδικά την ελιά, μόνο για διατροφικό θέρετρο. Είναι απίστευτο, δεν μπορώ να διανοηθώ να γίνεται αυτή η καρατόμηση και να μην μπορεί να αρχίσουμε σιγά σιγά να αναδηλώνουμε. Μόνο που αυτό είναι ένα στοιχείο που μπορεί να συζητηθεί, και σε τοπικό επίπεδο. Σε τοπικό επίπεδο κυρίως. Αλλά και ο τουρισμός σε συνδυασμό. Διότι οι πολιτικές των ΚΑΠ διαχρονικά επίσης ξέρετε ότι έχουν ισοπεδώσει την ελληνική γεωργία γενικότερα. Ναι, αλλά δεν πρέπει να γίνει ένα σύμπτυγμα τουρισμού και. Τα έχετε πει στο κόμμα σας αυτά. Και βέβαια δεν τα λέμε. Διότι έχουν τρομακτική ευθύνη. Αυτό είναι θέμα διεκδίκησης βέβαια, κύριε Σαββίδη. Λέω και που μιλώ ότι τίθουμε στη διάθεση του λαού της Κέρκυρας με το ισχυρό μου έτσι όπλο τη διεκδίκηση. Όποιος δηλαδή πιστεύει ότι πραγματικά σε μένα γνωρίζει ότι πάντα προσπαθώ να διεκδικώ. Δηλαδή δηλώνω παρόν με ευθύνη και σταθερότητα στη διεκδίκηση. Ωραία. Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση, πολύ γρήγορα όμως, γιατί ακολουθεί η δεύτερο στο κύκλο. Και γρήγορη απάντηση, βασικά για πολιτισία. Δεν νομίζω πως χρειάζεται πολλά λόγια ως απάντηση στη συγκεκριμένη ερώτηση. Και έχει ως εξής, ο στόχος σας ποιος είναι για αυτές τις εκλογές. Παλαιότερα η Κέρκυρα ονομαζόταν Πράσινο Νησί για ένα δεύτερο λόγο, όχι μόνο για το πράσινο που έχει. Ρωτάς τον κύριο Σαούλο. Κύριο Σαούλο. Το Πασόκ έπαιρνε ποσοστά. Κύριε Παυλή, θα μου το επιτρέψετε στα ελληνικά.
Ναι. Μόνο σε κουράσει. Δεν μου ανήκει ο άνθρωπο. Δεν νομίζω ότι παρεξηγείται. Εντάξει, προχώρησα από την αριστερά. Πολλές φορές θα ρωτήσουμε τον κύριο Παπικινό που έχουμε στη συνέχεια γι' αυτό. Τα ποσοστά τα οποία πέρατε ήταν πολύ μεγάλα. Και τώρα, ο στόχος του Πασόκ στην Κέρκυρα ποιος είναι, τι θέλετε? Όπως σας έλεγα και πριν, το Πασόκ είναι ένα κόμμα το οποίο παραμένει με θέση και σταθερότητα. Να είστε σίγουροι θα ανακάμψει. Γιατί μπορεί να οργανώνεται. Έχει την είστε αισιόδοξος. Είμαι βεβαίως αισιόδοξος. Αν δεν είναι και θα προβληματίσω λίγο τον κυρκυριακό λαό. Και τον κυρκυριακό ψηφοφόρο ειδικά. Και απευθύνομαι και στα διαπόντια νησιά φυσικά, που να ζητήσω συγγνώμη από τους ακροατές. Που δεν, στη διεκδίκηση πρέπει να είναι και η σύνδεση του Αγίου Στεφάνου με τα υπόλοιπα νησιά ή με κάποιο μέσο να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα, αν μη τι άλλο να κύριε, είναι τόσο τα προβλήματα που θα πούμε. Είναι πολλά που πραγματικά δεν μπορούμε να τα βάλουμε. Συγγνώμη, βάλτε μια ανατελεία. Κύριε Παυλίδη, το γνωρίζετε ότι είναι 25 μέρες τώρα, 20 μέρες, συγγνώμη, τώρα αποκλεισμένη η οθονή. Δηλαδή, σας το λέω σε ένα ζήτημα αποκλεισμένο, όχι από. Δεν μπορεί όμως το καράβι να προσεγγίσει και πηγαίνει ένα μικρότερο καϊκί, επειδή έχουν γίνει προσχώσεις πάλι και δεν έχει καταστεί δυνατό να υπάρξει κάποια λύση για να λυθεί επιτέλους αυτό το ζήτημα της προσέγγισης του πλοίου. Δεν είναι μόνο ζήτημα της αυτοδιοίκησης, δεν το θέτω ως θεσμικό σας ρόλο του αυτοδιοικητικού. Σας το θέτω όμως σαν ζήτημα που πρέπει να συζητηθεί και εντός του κόμματός σας. Είναι ένα ενδυνάμει κόμμα εξουσίας και αυτό το ζήτημα με τα διαπόντια επιτέλους πρέπει να λήξει. Έτσι. Τα διαπόντια είναι σε άμεση προτεραιότητα ακτοπλοϊκής σύνδεσης. Θεωρώ ότι ειδικά στο θέμα των οθονών δεν είναι ζήτημα μόνο αν έχει κλείσει το λιμάνι ή όχι. Είναι και αρκετοί άλλοι παράγοντες που έχουν τη βαρύτητά τους στο πρόβλημα. Τα συμφέροντα του πλειοκτήτη, οι συμπεριφορές του πλειοκτήτη, η ολοκλήρωση έργων στο λιμάνι. Νομίζω ότι πρέπει να πέσουμε όλοι με τα μούτρα πάνω σε αυτό. Ωραία. Λοιπόν, σας διέκοψα όμως. Δεν πειράζει. Λέω λοιπόν ότι πραγματικά είναι και η υπαξία αλλά με τα δικά τους προβλήματα αλλά και τα διαπόντια νησιά που θα πρέπει να πέσουμε πραγματικά και ένα μεγάλο βάρος σε αυτήν την κοινωνία. Ο στόχος όμως το πέτυχε για το Πασόκ. Το οποίο λέει το στόχος μας, φυσικά και είναι η τρίτη επιλογή της κοινωνίας Κέρκυρας. Είναι πρέπει, η τρίτη θέση δηλαδή, είναι η τρίτη διεκδίκεται. Τρίτη θέση. Τι σημαίνει αυτό, τρίτη θέση? Η τρίτη θέση έχει γίνει η πολύ φερνή νύφη, διότι τελικά δεν ξέρω αν θέλει κανείς να βγει πρώτος σε αυτή τη χώρα και στην παρούσα συγκυρία, αλλά τρίτος θέλουν να βγουν όλοι. Μπορώ να σου πω τουλάχιστον τρία κόμματα που θέλουν να βγουν τρίτη. Με προλάβατε. Και προβληματίζω και την, όπως είπα, και τον κερκυριό ψηφοφόρο και των υπολείπων νησιών. Ο κύριος Παυλίδης, προβληματίζω γιατί δεν είναι ο ρυθμιστής, επειδή λέμε θέλουμε την τρίτη θέση για να είμαστε ρυθμιστές πάλι. Καλά, εδώ κύριε Κέρκυρα δεν είναι ο ρόλος ο ρυθμιστής, απλά οδηγεί στο να πάει κάποιος. Ακριβώς. Θέλουμε γιατί προβληματίζω ότι αν δεν είναι το ΠΑΣΟΚ το οποίο έχει τη δική του διαχρονικότητα με τα πολλάδα του, αλλά μπορεί να ελπίζει ο ψηφοφόρος ότι πραγματικά με τις αλήθειες θα βρούμε μια λύση, ότι αν δεν είναι το ΠΑΣΟΚ θα είναι ένας χώρος ενδεχομένως ο οποίος το έχει πει και ο αρχηγός σας δεν αυτό. Θα είναι αυτός που θα τρίτη θέση για σταθερότητα. Γιάννη, μην κάνεις άλλη ερώτηση, σε παρακαλώ, είναι και πέντε και πρέπει να ξεκινήσουμε τελευταία στον κύριο Παυλίδη. Ναι, να ρωτήσουμε αυτό κύριο Παυλίδη, όπου θα το ρωτήσω ότι εσείς λέτε δώστε μας την τρίτη θέση γιατί αλλιώς κινδυνεύουμε να πάρει την τρίτη θέση Χρυσή Αυγή. Όχι την τρίτη θέση, τη δεύτερη έδρα. Την τρίτη έδρα, συγγνώμη. Λέμε ότι δεν μπορεί όσοι αποτέλεσαν μέρος του προβλήματος 40 χρόνια μεταπολίτευσης να είναι τώρα παράγοντες της λύσης στη χώρα και στο νησί. Αυτό που έχει να κάνει. Το είπατε εσύ, να μην το πω εγώ. Αυτό που έχει να κάνει σχετικά με το νησί, νομίζω ότι ένας ισχυρός ΣΥΡΙΖΑ, μια αυτοδύναμη κυβέρνηση με μια νοπή λαϊκή εντολή, σημαίνει και μια ισχυρή διαπραγμάτευση στην Ευρώπη. Στην Κέρκυρα διεκδικούμε τις δύο έδρες γιατί θεωρούμε ότι η πολιτική μας δυναμική μπορεί να το επιβάλλει και για ένα κυρίαρχο λόγο, παρότι δεν είμαι οπαδός διλημάτων, θεωρώ ότι με τα αποτελέσματα των βουλευτικών του 12, των ευρωεκλογών του 14 και την πολιτική δυναμική που φαίνεται στο νησί και τους σχετισμούς που έχουν ήδη διαμορφωθεί, θεωρώ ότι η μόνη ικανή ψήφος που μπορεί να αποκλείσει το αρνητικό ενδεχόμενο να βγάλει ακροδεξιό βουλευτή το νησί είναι η ψήφος ΣΥΡΙΖΑ. Όλες οι άλλες δυναμικές των άλλων κομμάτων θεωρώ ότι είναι κατώτερες. Καταλαβαίνω καθώς τις επιδιώξεις του. Θεωρώ όμως ότι δεν είναι ρεαλιστικό. Η προοπτική, η δυναμική των πραγμάτων φαίνεται ότι
είναι σε πολύ χαμηλά ποσοστά. Το ίδιο λέει και το Πασόκ τώρα μόλις. Σας είπε ότι θέλω να βγω. Είναι σε τόσο χαμηλά ποσοστά που δεν θα μπορούσαν καν να κοπήσουν αυτό το φόντο. Η Χρυσή Αυγή έχει τόσο μεγάλη δυναμική. Θεωρώ ότι τα ποσοστά του 12 και του 14 δείχνουν ότι διατήρησε αρκετές δυνάμεις που νομίζω το ποσοστό του 8 και του 9% είναι πολύ μακριά από τη δυναμική των κομμάτων. Μα και το μετά Πασόκ τα ίδια σας λέει. Εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Σαφώνας... το λένε. Το θέμα είναι ποιος μπορεί να το πραγματώσει. Ο κύριος Σαφώνας έχει... Είστε έχει... πέμπτη στην έκτη θέση, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ναι, ναι. Συμφωνώ. Έχει... Μιλά όμως για τη δυναμική των άλλων κομμάτων, ότι ήταν πολύ χαμηλά. Ο κυριός ψηφοφόρος, μάλλον των Παξών και των Διαποντίων Ίσων, έχει ψηλά την ευθύνη, φέρει την ευθύνη και έχει πολύ καλό μυαλό. Έχει ύψιστες περγαμηνές να μπορεί να κρίνει τι ποιο θέλει εκφραστεί αύριο στο κοινοβούλιο. Ωραία. Τώρα έχει πολύ ψηλό δείχτη νοημοσύνης και πολιτικής συμπεριφοράς. Δεν ξέρω αν σας ευνοεί πολύ. Μας ευνοεί γιατί την ευθύνη, τον Πασόκ την πήρε την ευθύνη του. Και όταν πάρει την ευθύνη σου, κύριε Παυλίδη, είναι σημαντικό να πει. Ωραία. Το Πασόκ λοιπόν διεκδικεί τρίτη θέση, κύριε Σαούλο. Κύριε Παυλίδη, ο ΣΥΡΙΖΑ διεκδικεί δύο έδρες στην Κέρκυρα. Εγώ εύχομαι καλή προσωπική επιτυχία και στους δύο. Κουράγιο και δύναμη σε αυτόν τον αγώνα, γιατί είναι αγώνας για τη δημοκρατία και μας χρειάζεται σε τούτο τον τόπο. Και να ευχηθώ το αποτέλεσμα να είναι τέτοιο που να αποβεί προς όφελος και της Κέρκυρας και της ελληνικής κοινωνίας. Ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ. Ευχαριστώ θερμά και τον κύριο Γκίκα, ο οποίος έφυγε λίγο νωρίτερα, υποψήφιο με τη Νέα Δημοκρατία. Τον κύριο Κώστα Παυλίδη, υποψήφιο στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Τον κύριο Ανδρέα Σαούλο, υποψήφιο με το ΠΑΣΟΚ. Εγώ και ο συνάδελφος ο Γιάννης Ανδριώτης θα μείνουμε εδώ να υποδεχθούμε τους καλεσμένους για το δεύτερο στρογγυλό τραπέζι. Μείνετε συντονισμένοι, να είστε καλά. Μικρό διάλειμμα, επανερχόμαστε. Ράδιο Επτάνησα. Ράδιο Επτάνησα. 98 και 8. Ο καλύτερος ενημερωτικός της πόλης. Καλύτερο.